Καλησπέρα σας και από τη δεύτερη ενότητα που θα ασχοληθούμε με τα τουριστικά, ιδιαίτερα με τις μαρίνες και κατά δεύτερο λόγο και με την κρουαζιέρα, όσον αφορά την ευρύτερη περιοχή και ειδικά πιθανώς τις ανάγκες που υπάρχουν εδώ στο Λαύριο. Λοιπόν, στο πάνελ αυτό θα έχουμε τη χαρά και τη τιμή να φιλοξενήσουμε τον κύριο Πετρέα, που είναι οικονομολόγος, έχει υπάρξει σύμβουλος, εγώ τον γνώρισα σαν σύμβουλο της ΙΤΕΣΑ στην αρχή και στη συνέχεια σαν σύμβουλο του Υπουργείου Τουρισμού, τον κύριο Σωτηρίου, ο οποίος είναι τεχνικός διευθυντής της Μαρίνας, της Olympic Marine, που είναι εδώ στο Λαύριο. Ο κύριος Κατσικάδης δεν θα μπορέσει να συνδεθεί μαζί μας και από μένα αυτή τη στιγμή, η οποία έχω ασχοληθεί με τα τουριστικά λιμάνια, έχω διδάξει τουριστικά λιμάνια σε μεταπτυχιακά προγράμματα σπουδών στο Πολυτεχνείο, στο Δυτικό Μεσόβιο Πολυτεχνείο και στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής. Οπότε, ευχαριστούμε τους διοργανωτές του Athens Waterfront για το New European Bauhaus, τον κύριο Γιαμάκο ειδικότερα, που μας κάλεσε για να συμμετάσχουμε σε αυτό το workshop του συμμετοχικού σχεδιασμού. Θα σας πω εγώ καταρχήν λίγα πράγματα για το τι τουριστικά λιμάνια υπάρχουν στην περιοχή της Αθηναϊκής Ριβιέρας, δηλαδή από τη Μαρίνα Ζέας μέχρι και το Σούνιο, ας το πάρουμε μέχρι εκεί, να δούμε τι προβλήματα υπάρχουν σε αυτές τις μαρίνες, τι ανάγκες ανακύπτουν. Ο κύριος Σωτηρίου στη συνέχεια θα σας πει για την Olympic Marine, τι υπάρχει αυτή τη στιγμή, τι σχεδιάζουν πιθανώς και στη συνέχεια ο κύριος Πετρέας θα μας αναπτύξει το τι ανάγκες έχουμε για την ευρύτερη περιοχή της Αττικής και θα πω ότι ενώ από την πλευρά της Αθηναϊκής Ριβιέρας στον Σαρονικό κόλπο έχουμε αρκετές μαρίνες, κοντά 10 εγκαταστάσεις πάνω κάτω, από την άλλη πλευρά της Ανατολικής Αττικής, η μόνη ουσιαστικά αδειοδοτημένη σωστή μαρίνα είναι η Olympic Marine. Υπάρχουν κάποια σχέδια, κάποιες μελέτες για μαρίνες πιο βόρεια, όπως τη Νέα Μάκρη, παραδείγματος χάρη. Όμως αυτή τη στιγμή η μόνη λειτουργούσα σωστά μαρίνα είναι η μαρίνα της Olympic Marine. Και ασφαλώς υπάρχουν ανάγκες να αναπτυχθεί και το yachting στην ανατολική πλευρά. Όσον δεν αφορά την κρουαζιέρα, το Λαύριο, το λιμάνι του Λαυρίου μάλλον, κάνει προσπάθειες να αναπτυχθεί και σε αυτόν τον τομέα. Και μάλιστα αυτές τις ημέρες ο διευθύνων του οργανισμού Λιμένα βρίσκεται στο Παλέρμο για τη σύσκεψη, την ετήσια σύσκεψη της Med Cruise. Λοιπόν, ας σας δώσω λίγες πληροφορίες για τα λιμάνια που βρίσκονται στο θαλάσσιο μέτωπο της Αθηναϊκής Ριβιέρας. Είναι μια εργασία που έχει παρουσιαστεί σε ένα συνέδριο. Μερικά τα έχω μεταφράσει στα ελληνικά, τα υπόλοιπα είναι αγγλικά. Λοιπόν, αρχίζουμε από τη Μαρίνα της Ζέας, στη συνέχεια μη μου τα γυρνάς, πριν να τα ρωτήσω και πριν να τα δω. Συνεχίζουμε στη Μαρίνα των Αθηνών, στη Μαρίνα της Καλυθέας, του Φλίσβου, του Αλήμου και μετά έχουμε του Αγίου Κοσμά. Επίσης, πρόκειται να κατασκευαστεί ένα τουριστικό καταφύγιο πριν από την Μαρίνα του Αγίου Κοσμά, μπροστά από το Ελληνικό.
Ενώ στη συνέχεια έχουμε τις 4 μαρίνες της Γλυφάδας. Θα στα λέω συνοπτικά ποια είναι τα πιο σοβαρά, οι πιο σοβαρές εγκαταστάσεις μάλλον. Και στη συνέχεια υπάρχει η μαρίνα της Βουλιαγμένης, όπως έχει μετατραπεί τώρα ουσιαστικά για μέγα γιότ. Ενώ στη συνέχεια υπάρχουν μικρές εγκαταστάσεις, πλωτοί προβλήτες, στα οποία δένουν διάφορα τουριστικά σκάφη αναψυχής. Λοιπόν, από αυτές τις μαρίνες μπορούμε να δούμε ότι υπάρχουν μαρίνες που βρίσκονται υπό ανακατασκευή. Είναι του Αγίου Κοσμά και του Αλήμου αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν μαρίνες που ήδη τα τελευταία χρόνια έχουν κάνει καινούριο κανονισμό λειτουργίας, που είναι η μαρίνα της Βουλιαγμένης και η μαρίνα του Φλίσβου. Υπάρχουν μαρίνες που δεν έχει γίνει κάποια μετατροπή, που είναι η μαρίνα της Γλυφάδα, που είναι η μαρίνα της Ζέας, η μαρίνα της Καλυθέας, για την οποία κάθε κανένα 2 χρόνια βγαίνει καινούριος κανονισμός λειτουργίας, αλλά ουσιαστικά δεν έχει γίνει καμιά σημαντική αλλαγή. Και θα πρέπει να πούμε ότι αυτή η μαρίνα της Καλυθέας είναι για ναυταθλητισμό, είναι η μόνη από αυτές τις μαρίνες που εξυπηρετεί αποκλειστικά σκάφη ναυταθλητικά, και είναι οι μαρίνες που δεν έχουν αδειοδοτηθεί, η μαρίνα της Γλυφάδας ουσιαστικά, που είναι 4 μικρές εγκαταστάσεις, η μία μάλιστα εξυπηρετεί ψαράδες, πάντως έτσι ονομάζονται, και είναι και η Μαρία, και είναι το καταφύγιο στο ελληνικό που είναι υποκατασκευή. Πάμε να τα δούμε μία-μία. Αυτή είναι η μαρίνα του Αγίου Κοσμά. Έχει θέσεις πρότασης για 337 σκάφη. Μπορούν να γίνουν περισσότερα. Δεν ξέρω αν τελικά θα βγει ή αν έχει βγει καινούριος κανονισμός που να τα περιορίζει αυτά. Το μικρότερο μήκος του ελιμενισμένου σκάφους είναι 15 μέτρα και το μεγαλύτερο είναι 80 μέτρα. Δεν έχει dry docking, δηλαδή δεν έχει χώρο για σκάφη στην ξηρά. Και είναι ένα από τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν όλες αυτές οι μαρίνες στην Αθηναϊκή Ριβιέρα. Ήδη με τις εγκαταστάσεις του ελληνικού διαμαρτύρονται και οι μελετητές ότι δεν έχουν χώρα να αναπτύξουν τις αναγκαίες χερσαίες υπηρεσίες στο χώρο που τους διατίθεται. Αυτά για τον Αγιο Κοσμά. Η μαρίνα του Αλήμου είναι και αυτή υπό ανακατασκευή κατά κάποιο τρόπο. Έχει δοθεί σε ιδιώτες η διαχείρισή της. Το management γίνεται από τον Άκτορα και τη Reds. Είχε 1080 θέσεις λιμενισμού, οι οποίες τώρα λιγοστεύουν στις 1064. Παρά τα αυτά, διατηρούν σε όλες αυτές τις μαρίνες το δικαίωμα να βάζουν μεγαλύτερα σκάφη και λιγότερα. Δηλαδή, το πώς θα προσδέσουν δεν είναι ακριβώς καθορισμένο. Το ελάχιστο μήκος του σκάφους είναι 1 μέτρο, πολύ μικρούλι. Το μεγαλύτερο είναι 40 μέτρα και είναι 5 περιοχές που χωροθετούνται κατά κάποιο τρόπο. Η μαρίνα της Βουλιαγμένης, αυτή, από 103 θέσεις ελιμενισμού, με τον καινούριο κανονισμό φτάσαμε στα 59, που αυτό μας λέει ότι κατεβήκαμε κανονικά σε, πώς το λένε, μάλλον βάζουμε μεγαλύτερα σκάφη πια μέσα. Το μικρότερο είναι μέχρι 24 μέτρα, όπως καταλαβαίνετε, και το μεγαλύτερο λέει από 70.
Αλλά υπάρχει μια θέση που δένει πάνω από 100 τόσα μέτρα, ακριβώς όταν μπαίνεις μέσα στη μαρίνα της Λιαχμένης. Το συγκεκριμένο σκάφος είναι από τα Εμιράτα. Είναι ένα μεγάλο που έρχεται και δένει στην περιοχή. Και βλέπετε, εδώ είναι το σημαντικό, από 103 θέσεις φτάσαμε στις 59. Δηλαδή, 60%. Η Γλυφάδα είπαμε ότι αποτελείται από 4 μικρά λιμανάκια. Εξυπηρετεί τοπικούς, μάλλον ντόπιους κατοίκους. Μικρά σκαφάκια μπορούν να δέσουν εδώ μέσα, δεν έχω τίποτα άλλο να πω. 780 θέσεις, αλλά όπως καταλαβαίνετε είναι για πολύ μικρά σκαφάκια. Και σας λέω, το ένα χρησιμοποιείται κιόλας από ελιστικά. Η Μαρίνα της Ζέας έχει 625 θέσεις ελιμενισμού και αρχίζουμε με ελάχιστο μήκος σκάφου στα 3 μέτρα και καταλήγουμε στα 150. Δηλαδή δέχεται μεγάλα σκάφη, καλαμυγού. Η Καλυθέα είναι γύρω στα 550 σκάφη και 100 σκάφη dry docking, αλλά είναι όλα ναυταθλητικά, μικρά σκαφάκια, τα 100 είναι στο dry docking, το μεγαλύτερο σκάφος είναι ιστιοπλοϊκό 60 μέτρα, μπορεί να δέσει, και τα μικρά είναι 4 μέτρα, είναι, πώς το λένε, η Athens Marina, η Μαρίνα Αθηνών, παλιά λεγόταν Μαρίνα Χαλήρου, είναι και αυτή υπό ανακατασκευή. Έχει τώρα με τον καινούριο κανονισμό θα έχει 130 θέσεις, είχε 162. Μάλλον το minimum είναι 12 μέτρα, το μεγαλύτερο είναι 130 μέτρα. Η Μαρίνα των Αθηνών ήταν εξ αρχής Μαρίνα για μεγαγιότ, έχει ελικοδρόμιο, όπως έχει και ο Φλίσβος, και βρίσκεται ακριβώς κάτω από τους ΕΦ. Η Μαρίνα του Φλίσβου είναι η πιο γνωστή, και αυτή πρόσφατα έβγαλε καινούριο κανονισμό λειτουργίας. Από τα 315 θέσεις φτάσαμε στα 310, έγινε δηλαδή μια ανακατανομή των θέσεων. Το μικρότερο μήκος είναι 15 μέτρα, το μεγαλύτερο είναι 180 μέτρα και είναι η μόνη μαρίνα στην Ελλάδα που έχει ISPS αυτή τη στιγμή. Άμα δείτε, είναι αυτός εδώ ο χώρος, το οποίο για να μπεις χρειάζεται ειδικές συνθήκες. Περνάς δηλαδή από X-ray κτλ. Και τέλος, το καταφύγιο του Αγίου Κοσμά, το οποίο βρίσκεται πιο βόρειο-δυτικά της Μαρίνας του Αγίου Κοσμά και το οποίο είναι υποκατασκευή μέσα στα πλαίσια της ανάπτυξης του ελληνικού. Δεν έχουμε τίποτα άλλο. Από αυτά, στην υφιστάμενη λοιπόν στην Αθηναϊκή Ριβιέρα υπάρχουν 6 εμπορικές, τις λέω, μαρίνες. Πώς να τις πω, διαχειρίζονται από ιδιώτες. Μια μαρίνα ναυταθλητισμού στην Καλυθέα, μια δημοτική μαρίνα, η Γλυφάδα, η οποία δεν έχει πλήρως αδειοδοτηθεί, ένα τουριστικό καταφύγιο και περισσότερες από 10 μικρές εγκαταστάσεις χωρίς αδειοδότηση για εξυπηρέτηση τουριστικών σκαφών. Υπάρχουν προβλήτες, υπάρχουν στα ξενοδοχεία που βρίσκονται παρακάτω όλα αυτά τα πράγματα. Δεν τα αναφέρω αναλυτικά εδώ πέρα. Δεν προσμετρώνται συνήθως αυτά στις επίσημες καταγραφές των θέσεων σκαφών αναψυχής, ούτε είναι σωστά αδειοδοτημένα, δηλαδή να παρέχουν σωστές υπηρεσίες και να τηρούν τους περιβαλλοντικούς όρους που πρέπει να ισχύουν για να διατηρείται καθαρό το θαλάσσιο περιβάλλον. Τώρα πάμε να δούμε. 2 από αυτές τις μαρίνες και το τουριστικό καταφύγιο βρίσκονται κάτω από τον ίδιο φορέα διαχείρισης, τη Λάμδα. Δηλαδή, ο Φλίσβος,
ο Άγιος Κοσμάς και το καινούργιο του καταφύγιο είναι κάτω από τη διοίκηση της Λάμδα. Μια μαρίνα ανήκει στον όμιλο Di Marin Marines Μεσογείου, είναι η μαρίνα της Ζέας. Δυο μαρίνες έχουν κατασκευαστικές εταιρείες στους φορείς διαχείρισής τους. Η Μαρίνα Αθηνών, η Άκτορα και η Μαρίνα Αγίου που έχει μια μαρίνα διαχειρίζεται από το ξενοδοχείο Αστήρι, Μαρίνα Βουλιαχμένης. Μια μαρίνα διαχειρίζεται από το Δήμο, η Γλυφάδα. Μια μαρίνα, θα ξαναλέω, ναυταθλητικά. Δυο μαρίνες βρίσκονται από ανακαίνιση, Αθηνών και άλλοι. Δυο μαρίνες έχουν ήδη ανακαινιστεί, Πλήβος και Βουλιαχμένη πρόσφατα. Και κατασκευάζονται νέες θέσεις λιμενισμού, αυτό φαίνεται, για μέγα γιότ. Διώχνουμε τους μικρούς, οι οποίοι νομίζω ότι ήρθαν και σε εσάς εδώ. Κάποιοι πρέπει να ήρθαν, πήγαν από τον άλλο, το ξέρω ότι πήγαν. Ναι, λόγω έργων. Και γενικώς οι μικροί ψάχνουν πού θα πάνε. Τα συμπεράσματα που φαίνονται είναι ότι υπάρχουν τάσεις συνεργασιών για κάτι μεγαλύτερο. Ακόμη μεγαλώνουν. Δηλαδή διαχειρίζονται 2 μαρίνες, 3 μαρίνες ο ίδιος φορέας. Τάσεις ανακαινήσεων. Και βέβαια, οι πρώτες μαρίνες γίναν το 60, χρειαζόμαστε πια κάποια αναγέννηση. Η υψηλή συγκέντρωση μαρινών υπάρχει σε αυτό το θαλάσσιο μέτωπο. Εκείνο που βλέπουμε ότι έχουμε πια περισσότερες θέσεις για μεγαλύτερα γιότ, λιγότερες θέσεις ελιμινισμού για μικρότερα σκάφη. Ως εκ τούτου έχουμε έλλειψη μικρών θέσεων ελιμινισμού. Επίσης έχουμε έλλειψη χερσαίου χώρου. Καμιά από αυτές τις μαρίνες, εκτός από τον άλυμο κάποια στιγμή, είχε χώρο για το dry docking. Και αυτό ήταν... και τώρα εκεί πρόκειται κάτι να κατασκευαστεί, ένα ξενοδοχείο νομίζω, σε αυτόν τον χώρο. Ως εκ τούτου, δεν υπάρχει χώρος για, ούτε για επισκευές, ούτε για διαχείμανση στην ξηρά. Επίσης, έχουν μπει κατασκευαστικές εταιρείες και άλλα χορτοφιολάκια εμπλέκονται στη διαχείριση της μαρίνας. Ναι, στάσεις στην αγορά δεν θα τις συζητήσουμε. Δηλαδή, ότι κάνουν μικρές κρουαζιέρες, ότι δεν μισθώνουν πια όλο το σκάφος αλλά καμπίνα, ότι υπάρχει ζήτηση να γίνουν και άλλα πράγματα, δηλαδή να δουλέψει και σαν ξενοδοχείο το σκάφος, τα οποία δεν έχουν περάσει ακόμα, αλλά στο εξωτερικό στην Ευρώπη ήδη ισχύουν αυτά. Και επίσης υπάρχουν πολλές μικρές εγκαταστάσεις χωρίς κανέναν έλεγχο, ειδικά στο νότιο τμήμα του Σαρονικού κόλπου. Βλέπει από Βάρκησα και πέρα υπάρχουν διάφορα χώροι που και στον Αγίο Νικόλα, όπου και δεν, που είναι αυθαίρετα κατά κάποιο τρόπο. Ως εκ τούτου πρέπει να τη μαζέψουμε. Και εδώ τέλειωσα με την περιγραφή στο τι υπάρχει στο Σαρονικό. Θα ζητήσω από τον κύριο Σωτηρίου να μας πει τι γίνεται στη μαρίνα της Olympic Marine, η οποία από ό,τι ξέρω έχει χώρο, έχει πολλά. Για την πρόσκληση και ιδιαίτερα την κυρία Γιαντσή, με την οποία της έχει να γνωριζόμαστε αρκετά χρόνια. Όχι. Να σας πω ποιος είμαι. Είμαι 28 χρόνια στην Olympic Marine από το 1998. Ήμουν τεχνικός διευθυντής τα τελευταία 4-5 χρόνια είμαι CEO της εταιρείας. Και παράλληλα, κάτι που δεν γνωρίζει η κυρία Γιαντζή, το τελευταίο χρόνο είμαι και facilities director στην Αστήρ Μαρίνα. Όχι στην Αστήρ Μαρίνα, στο Αστήρ Group, το οποίο υπάγεται και Αστήρ Μαρίνα. Άρα θα σας πω και δύο λόγια για την Αστήρ Μαρίνα. Να ξεκινήσω με την Olympic Marine.
Να ανατρέξω λίγο στο παρελθόν της Olympic Marine, γιατί αξίζει να το γνωρίσουμε. Ναι. Γιατί αξίζει να το γνωρίζουμε. Η Olympic Marine ξεκίνησε το 1968 σαν μια ναυπηγική μονάδα κατασκευής πολυστηρικών σκαφών. Ίσως ήταν η μοναδική μονάδα στην Ελλάδα που κατασκεύαζε πλαστικά σκάφη. Και δεν κρύβω να σας πω ότι είχε φτάσει στην επίπεδο να κάνει και εξαγωγή σκάφη. Μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 90, θυμολογείται ότι είχε κατασκευάσει πάνω από 2.500 πολυστηρικά σκάφη. Ένα διάστημα είχε φτάσει να απαριθμεί γύρω στα 400 με 500 άτομα προσωπικό και το 90% του προσωπικού ήταν από την ευρύτερη περιοχή της Λαβρωτικής. Άρα, όπως αντιλαμβάνεστε, αυτό στα πολύ καλά χρόνια της βιομηχανοποιημένης Λαβρωτικής λειτουργούσε πολύ θετικά για θέσεις εργασίας. Το 1997 δόθηκε δυνατότητα στην Olympic Marine να κατασκευαστεί ο λιμένας. Ένας τουριστικός λιμένας, ο οποίος ξεκίνησε την κατασκευή το 1997 και ολοκληρώθηκε στα τέλη του 2000, ο οποίος παράλληλα με τις χερσαίες εγκαταστάσεις του ναυπηγείου διαμόρφωσε μια κάθετη μονάδα εξυπηρέτησης σκαφών αναψυχής, η οποία μπορεί να φιλοξενεί στη θάλασσα, έχει 680 θέσεις λιμενισμού και σε κατηγορία σκαφών από 8 μέχρι 100 μέτρα. Στις χερσαίες εγκαταστάσεις έχει μια έκταση 200 στρεμμάτων που μπορεί να φιλοξενήσει ανάλογα με το μέγεθος του σκάφους γύρω στα 400 σκάφη. Και εδώ να ανοίξω μια παρένθεση και να πω ότι είναι η μοναδική κάθετη μονάδα εξυπηρέτησης σκαφών αναψυχής ονομάτικης που έχει αδειοδημένη χερσαία εγκατάσταση. Και γενικά είναι ένα πολύ δύσκολο σε όλη τη Μεσόγειο να βρεις μια μαρίνα η οποία να γειτονιάζει με μια χερσαία εγκατάσταση στην οποία μπορεί κάποιος να βγάλει το σκάφος και να το συντηρήσει. Αυτό το παρέχει το Olympic Marine. Ξεκινώντας από τα περιβαλλοντολογικά, γιατί πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Μπορεί να είμαστε μηχανικοί, μπορεί να μας αρέσει η ανάπτυξη, η τεχνολογία, αλλά πολλές φορές πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, γι' αυτό και το λέω και στα παιδιά που έρχονται από το Πολυτεχνείο, να σεβόμαστε το περιβάλλον. Διότι σε αυτό ζούμε. Και θα ζουν και τα παιδιά μας και θα ζουν γενναίες πολλές. Δηλαδή, πρέπει να γνωρίζουμε ότι οι επιπτώσεις που μπορεί να έχει η τεχνολογική ανάπτυξη στο περιβάλλον είναι πολύ σοβαρές και πολύ μεγάλες. Η Olympic Marine είναι η μοναδική μαρίνα ονομάτικης που κατέχει τη γαλάζια σημαία του 1998. Κάτι που δίνει ένα added value στο τρόπο λειτουργίας και γενικά στο ότι, δεδομένου ότι ο θεσμός γαλάζιας σημαίας έχει αρκετά αυστηρά κριτήρια για το τμήμα των μαρινών, εμείς εξυπηρετούμε και υπερκαλύπτουμε αυτά τα κριτήρια και γι' αυτό όλα αυτά τα χρόνια μας βραβεύουν με την γαλάζια σημαία και τη τελευταία απονομή που έγινε πριν από 1,5 μήνα μας δώσανε το βραβείο ότι είμαστε η μοναδική μαρίνα ονομάτικης που κατέχει για 27 χρόνια τη γαλάζια σημαία. Και εδώ να προσθέσω ότι είναι φοβερά δύσκολο να καλύπτεις να είσαι περιβαλλοντικά ευαισθητοποιημένος όταν ακριβώς δίπλα σε μια θαλάσσια κατάσταση έχεις ένα τραϊλό που εκεί επισκευάζει σκάφη. Αυτό δυσκολεύει πάρα πολύ τη διαχείριση και την προστασία του περιβάλλοντος. Παρ' όλα αυτά, δίνουμε πολύ μεγάλη προσοχή στη θαλάσσια ζώνη, γιατί αυτή είναι η οποία μας ανεβάζει το income, το έσοδο, δηλαδή η θέση λιμενισμού. Άρα αντιλαμβανόσαστε ότι δεν μπορεί εμείς οι ίδιοι οι οποίοι νοικιάζουμε θέση λιμενισμού να την παίρνουμε τη θάλασσά μας. Άρα αυτό το κομμάτι είναι κάτι το οποίο όλοι οι μηχανικοί,
και οι νέοι και οι παλιοί και όσοι διαχειρίζονται τμήματα κοντά στη θαλάσσια ζώνη, θα πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικοί. Παράλληλα με τη Μαρίνα, το Dry Dock, τα τελευταία 4 χρόνια η Olympic Marine αναβίωσε και το κομμάτι της παραγωγής σκαφών. Αναβίωσε δηλαδή το ναυπηγείο της κατασκευής των σκαφών. Θα σας μιλήσει στο επόμενο section ο κ. Σταματόπουλος, ο οποίος είναι ο project manager της Omicron Yachts. Η Omicron Yachts είναι μια εταιρεία η οποία συστάθηκε υπό την αιγίδα της Olympic Marine και κατασκευάζει και εξάγει, μέχρι και στην Αμερική έχουμε κάνει εξαγωγή 3 σκάφη. Ένα πολυστατικό σκάφος 60 αποδιών, δηλαδή γύρω στα 19 μέτρα, μηχανοκίνητο, το οποίο κατασκευάζεται στην Olympic Marine από ελληνικά χέρια και το 80% των εργαζομένων είναι από την ευρύτερη περιοχή της Αμερικής. Αυτή τη στιγμή η Olympic Marine απαριθμεί γύρω στα 170 άτομα, τα οποία το 90% προέρχονται από το Λάδι. Θέλω να σας δείξω πάνω σε αυτό και να επισημάνω ότι ο θαλάσσιος τουρισμός τα πρώτα χρόνια που ξεκίνησα εγώ να εργάζομαι στο τμήμα της Μάρινας ήταν κάτι πολύ παρεξηγημένο. Δηλαδή, όποιος ασχολιόταν με σκάφη ναυσικής, τον θεωρούσαμε ότι πλούσιοι, αυτοί είναι πλούσιοι. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Τα σκάφη ναυσικής πλέον εξυπηρετούν πάρα πολλές ανάγκες. Και γι' αυτό, εάν γυρίσετε το κεφάλι σας και δείτε όλα τα ελιμενιζόμενα σκάφη που υπάρχουν στις μαρίνες, και ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό είναι τουριστικά επαγγελματικά σκάφη, από τα οποία τρώει ψωμί σε εισαγωγικά πολλής κόσμος. Είτε λέγονται πληρώματα, είτε λέγονται πληρώματα, είτε λέγονται τροφοδοσίες των σκαφών αυτών, είτε λέγονται συντηρητές των σκαφών αυτών. Αντιλαμβανόσαστε ότι ο θαλάσσιος τουρισμός καλύπτει ένα μεγάλο ποσοστό του ΑΕΠ της Ελλάδος και πρέπει να στηριχθεί. Να επανέλθω τώρα στο κομμάτι των μαρινών. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή γύρω στα 2.000 σκάφη ναυσικής, τα οποία δεν έχουν μόνιμη θέση λιμενισμού. Στο νοματικής μιλάμε πάλι. Άρα αντιλαμβανόσαστε ότι οι μαρίνες που περιέγραψε η κυρία Γιαντσή δεν καλύπτουν τις ανάγκες. Και πολύ περισσότερο από ό,τι θα διαπιστώσετε και θα είδατε, υπάρχει μια τάση για oversizing. Δηλαδή, μειώνουμε τις ενεργές θέσεις λιμενισμού και βάζουμε μεγαλύτερα σκάφη. Μέγαλύτερα. Ανέφερα ότι η Olympic Marine ξεκινάει από τα 8 μέτρα και φτάνει στα 100. Τα τελευταία 3 χρόνια έχουμε αναπτύξει ένα καινούριο σχέδιο για τη δημιουργία νέων θέσεων ελιμενισμού με την κατασκευή ενός σταθερού κυματοφράστη, ώστε να έχουμε δυνατότητα να φιλοξενήσουμε μεγαλύτερα σκάφη. Και όχι μόνο να φιλοξενήσουμε μεγαλύτερα σκάφη, αλλά να έχουμε τη δυνατότητα να τους παρέχουμε και ρευματοδότηση. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο σε μια θαλάσσια εγκατάσταση. Αυτό το πρόγραμμα το οποίο έχουμε ξεκινήσει με αλλαγή της άδειας χωροθέτησης, εκτιμώ ότι θα ολοκληρωθεί τα επόμενα 2 χρόνια και πιστεύουμε ότι θα δημιουργήσουμε γύρω στις 30 νέες θέσεις λιμενισμού στην περιοχή της Olympic Marine. Επιπλέον, κάναμε και κάποιες εργασίες ανάπλασης στην ευρύτερη θαλάσσια αλλά και χερσαία εγκατάσταση. Κάναμε εργασίες εκβάθησης έτσι ώστε να έχουμε τη δυνατότητα να φιλοξενούμε μεγάλες αεροπλοϊκά σκάφη. Κάτι το οποίο ήταν επιτακτική ανάγκη να το κάνουμε, γιατί στην γενικότερη Μεσόγειο δεν υπάρχουν αυτά τα βαθικά τα βάθη που λέμε εμείς, ώστε να μπορέσουμε να πλησιάσουμε σκάφη με μεγάλο βύθισμα κοντά σε λιμένες. Και με την ανάπτυξη του εξοπλισμού μας στο κομμάτι της χερσαίας εγκατάστασης, δηλαδή τον τελευταίο 1,5 χρόνο προμηθευτήκαμε ένα μεγάλο μηχάνημα ανέλκυσης σκαφών, το οποίο μπορεί να μας βγάλει σκάφους μέχρι 45 μέτρα, 350 τόνους.
προμηθευτήκαμε ένα άλλο υδραυλικό σύστημα το οποίο θα μπορεί να κάνει αναποθέτηση σκαφών χωρίς να έχει μεγάλες αποστάσεις των σκάφων μετάλλου, ώστε να έχουμε δυνατότητα να βγάλουμε περισσότερα σκάφη στην προσέα κατάσταση. Παράλληλα, συμμετοστρώσαμε ένα αρκετό μεγάλο κομμάτι της χερσαίας εγκατάστασης, ώστε να αποφύγουμε αυτή την κατάσταση με τις λάσπες, με τα χώματα. Γενικά, προσπαθούμε και αναβαθμίζουμε την παρεχόμενη υπηρεσία στο κομμάτι του dry docking και, όπως σας περιέγραψα και πριν, κτηριακά έχουν αναβαθμιστεί όλες οι παλιές κτηριακές εγκαταστάσεις οι οποίες προϋπήρχαν και έχει δημιουργηθεί ένα πολύ σύγχρονο ναυπηγείο. Παράλληλα, κατασκευάστηκε ένα μεγάλο υπόστατο το οποίο έχει 80 μέτρα μήκος και 22 μέτρα ύψος, ώστε να μπορεί να φιλοξενεί σκάφη μέχρι 50-60 μέτρα μέσα για εργασίες. Τη στιγμή που μιλάμε, κατασκευάζεται άλλο ένα υπόστατο 4.000 τετραγωνικά μέτρα, ακριβώς δίπλα στην Olympic Marine, και έχουν αγοραστεί άλλες δύο μεγάλες εκτάσεις, οι οποίες γειτονιάζουν με την Olympic Marine, με σκοπό και προοπτική να κατασκευαστούν και εκεί αντίστοιχες εγκαταστάσεις, ώστε να αναπτυχθεί το κομμάτι του ναυπηγείου και γενικά οι παρεχόμενες υπηρεσίες, οι οποίες παρέχουν στο dry docking. Τα λέω όλα αυτά για να συνειδητοποιήσουμε και να καταλάβουμε ότι δεν σταματάει η ανάπτυξη. Μπορεί να μην είναι πολύ ορατή στην ευρύτερη περιοχή του Λαυρίου, αλλά όποιος έχει την τύχη και την τιμή για μας να επισκεφτεί τις εγκαταστάσεις μας, θα καταλάβει τη διαφορά η οποία έχει γίνει τα τελευταία 4 χρόνια. Βασικός γνώμονας της ιδιοκτησίας της Olympic Marine και συγκεκριμένα του κ. Προκοπίου είναι να αναπτύξει μια μονάδα η οποία θα είναι πρότυπη στην Ευρώπη σε μια, θα το πω, παρεξηγημένη περιοχή όπως είναι το Λαύριο, διότι όταν είχα έρθει εγώ το 1998 και περνάγαν τα πολυτελεία αυτοκίνητα των πελατών μας από την πλατεία του Λαυρίου, όλοι σταματάγαν και τα κοιτάγαν. Θέλω να πω ότι ο θαλάσσιος τουρισμός στο Λαύριο έχει αναπτύξει πάρα πολύ περιοχή και έχει ακόμα πάρα πολλές δυνατότητες. Άκουσα πριν την ανάπτυξη του λιμένα του Λαυρίου, στην οποία μετέχουμε και εμείς στο διαγωνισμό. Πιστέψτε με ότι αν ο λιμένας αυτός αγοραστεί από χέρια τα οποία έχουν όραμα, η ανάπτυξη που θα έρθει στην ευρύτερη πόλη του Λαυρίου θα είναι τεράστια. Και κυριολεκτό γι' αυτό. Το λέω αυτό διότι βλέπω τι ανάπτυξη έφερε η Olympic Marine, η οποία δεν είναι μέσα στην πόλη, δεν είναι στον αστικό ιστό, είναι γύρω στο 1,5 χιλιόμετρο έξω από το κέντρο της πόλης και μέχρι πρότινος πολλοί από το Λαύριο δεν είχαν επισκεφτεί την Olympic Marine, τη θεωρούσαν κάτι απόμακρο. Αλλά μετά από την ανάπτυξη η οποία επήλθε και οι όλες αυτές οι προσλήψεις που κάναμε πέραν τον κόσμο του Λαυρίου κοντά στις εγκαταστάσεις μας, έχει προσδώσει μια αξία στην ευρύτερη περιοχή αρκετά μεγάλη. Τώρα, να πάω λίγο στην Αστήρ Μαρίνα, που τυχαίνει να είμαι εκεί τον τελευταίο χρόνο. Εκεί είναι ένα τελείως διαφορετικό κόνσεπτ, το οποίο έχει να κάνει με μια υπερσύγχρονη μαρίνα, που κατασκευάστηκε πριν από 1,5 χρόνο, με αραβικά πρότυπα, θα πω εγώ, έτσι ώστε να μπορεί να φιλοξενεί μικρό πλήθος σκαφών, αλλά μεγάλο σκαφών. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή η Αστήρ Μαρίνα μπορεί να φιλοξενήσει από
24-25 μέτρα σκάφη μέχρι 150. Οι δύο θέσεις λιμενισμού που έχει στο Κυμματοθράυστη μπορούν να φιλοξενήσουν 150 μέτρα σκάφη και δεν λέω να τα φιλοξενήσουν μόνο να τα προσθέσουν, αλλά να τους παρέχουν και όλες τις απαραίτητα εφόδια τα οποία χρειάζεται ένα σκάφος για να ελιμενιστεί σε μια μαρίνα, δηλαδή να τα ρευματοδοτήσουν. Όταν λέμε ρευματοδότηση ένα σκάφος 150 μέτρα, μιλάμε για έναν υποσταθμό με στάσεις μόνο για το συγκεκριμένο σκάφο. Δηλαδή, να υπολογίζετε ότι μπορεί να παίρνει κάτι σκάφος γύρω στα 600 μπέρ. Δηλαδή, ένα χωριό. Εκεί έχει δημιουργηθεί και μία εμπορική ζώνη, η οποία φιλοξενεί πολυτελέστατα καταστήματα και γνωστά brands παγκόσμιου ελληνικούς, που για τα ελληνικά δεδομένα είναι κάτι πρωτόγνωρο. Και όμως, σε αυτό βοηθάει, ανοίγει μια παρένθεση, και το Four Seasons, το οποίο Four Seasons ιδιοκτησιακά ανήκει στο Astir Group. Δηλαδή, εκεί, όταν λέμε για Astir Group, λέμε Astir Marina, τα δύο ξενοδοχεία του Four Seasons, 4 εστιατόρια και το Astir Beach, όλο αυτό το κομμάτι της Χερσονήσου ανήκει στο Astir Group. Οι βίλες, ναι, ανήκανε μέχρι που έχουν πουληθεί Έχουν πουληθεί. Εμείς το μόνο που κάνουμε στις βίλες είναι να τους δίνουμε facilities, δηλαδή νερό και ρεύμα. Μέχρι εκεί. Κοινόχρηστα ουσιαστικά. Οι βίλες σαν βίλες έχουν πουληθεί. Εκεί να σημειώσω ότι στο κομμάτι της Astir Marinas δημιουργήθηκε το εξής. Κάτι πρωτόγνωρο για τα ελληνικά δεδομένα. Νοικιάστηκαν κάποιες θέσεις, LTBA όπως λέμε, μακροχρόνιας μίσθωσης. 30 χρόνια. Κοιτάξτε τώρα. Αυτές οι θέσεις είναι γύρω στις 15. Το σύνολο των θέσεων είναι γύρω στις 60-61 που διαχειριζόμαστε. Αυτές οι θέσεις δεν είναι, από κάποιες μελέτες που κάναμε, δεν είναι ένα στοιχείο το οποίο θα προσδώσει έσοδα για τον operator, για αυτόν που λειτουργεί. Έδωσε έσοδα σε αυτόν που τη λειτουργήσε αρχικά, με άλλα λόγια, τα πήρε και έφυγε. Άρα, το σενάριο να νοικιάζουμε με μακροχρόνια μίσθωση μια θέση ελληνισμού είναι κάτι το οποίο σε βάθος χρόνου δεν θα σου φέρει τα απαιτούμενα. Και γι' αυτό το λόγο, αν δείτε, το 98% των θέσεων ελληνισμού ονομαστικής είναι σε αιτήσια βάση. Και λέω σε αιτήσια, διότι όλες οι μαρίνες, αυτή τη στιγμή, από όσο ξέρω εγώ, επιθυμούν να κάνουν τις συμβάσεις και όχι μηνιαίες ημερήσεις. Ο θεσμός της μηνιαίας και ημερήσιας μίσθωσης έχει να κάνει με τα διερχόμενα σκάφη. Το λεγόμενο overbooking. Δηλαδή, έχεις μια θέση ελιμενισμού σε αιτήσια βάση, φεύγει αυτός για να πάει να κάνει διακοπές, του ανήψει ένα-δύο μήνες στο καλοκαίρι και σου δίνει δυνατότητα, βάσει συμβάσεων ελιμενισμού, να χρησιμοποιήσει αυτή τη θέση. Άρα, σε αυτή την περίπτωση τι κάνεις, short-term ενοικίαση, μηνιαία, αν δεν έχεις αυτή τη δυνατότητα, ή ημερήσια. Όλες οι μαρίνες κάνουν αυτό το πράγμα. Κλείνοντας, να πω ότι θα επιθυμούσα εδώ στο πάνελ να είχαμε περισσότερο κόσμο. Και θα επιθυμούσα στο πάνελ να έχουμε και παιδιά νέα, τα οποία να έρχονται από την ευρύτερη περιοχή του Λανδίου, φοιτητές οι οποίοι ασχολούνται με το κομμάτι ή πρόκειται να ασχοληθούν με το κομμάτι του γιότινγκ, για να μάθουν κάποια πράγματα τα οποία, πιστέψτε με, είναι πολύ χρήσιμα για αυτά. Το γιότινγκ έχει πολλές δυνατότητες. Και στο κομμάτι ελιμενισμού, και στο κομμάτι της επισκευής, και στο κομμάτι της παραγωγής,
και στο κομμάτι της λειτουργίας του σκάφους, στα τσάρτερ. Αυτό όσοι έχουν ασχοληθεί θα το έχουν διαπιστώσει. Και γενικότερα, επειδή στο λιμένα Λαβρίου έχει αναπτυχθεί ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι με σκάφη επαγγελματικά που κάνουν αναβλώσεις, πολλοί κόσμος ασχολείται τα τελευταία χρόνια και θα έχει δει ότι είναι ένα έσοδο το οποίο δεν έχει ταβάνι. Πριν από 1,5 χρόνο, μέχρι πριν από 1,5 χρόνο, έτρεχε ένα ΕΣΠΑ, ένα επενδυτικό πρόγραμμα αγοράς επαγγελματικών σκαφών, μέχρι ένα συγκεκριμένο budget. Γέμισε όλη η Αττική με επαγγελματικά σκάφη. Σας διαβεβαιώνω ότι δεν είναι κάποιος σκάφος ανοιχτό. Δηλαδή όλοι κάνουν 60-70 μέρες, 80-90, που σημαίνει ότι όλος αυτός ο κόσμος δεν είναι στην Ελλάδα, είναι από το εξωτερικό. Το 70-80% των επαγγελματικών σκαφών λειτουργεί με ξένους. Άρα αντιλαμβανόσαστε πόσα χρήματα έχει στην ελληνική οικονομία το τσάρτερ. Άρα θα πρέπει εν κατακλείδη να δούμε το κομμάτι της δημιουργίας νέων μαρινών. Διότι αυτή τη στιγμή τα σκάφη είναι πολλά τα οποία δεν έχουν διασυνδεσμό. Θα βλέπουμε δεμένα ρόδου σε διάφορους κομφίσκους. Ερχόμενοι όσοι έρχονται από την παραλιακή μπορούν να γυρίσουν το κεφάλι και να δουν στον δρόμο της Βαρκίζης τι γίνεται. Τα σκάφη τα οποία βρίσκονται ρόδου εκεί είναι εκατομμύριων. Είναι mega yachts, 50, 60, 70 μέτρα σκάφος που δεν είναι εκεί. Όλα αυτά τα σκάφη δεν δίνουν στην οικονομία τίποτα, διότι το μόνο που μπορούν να δώσουν είναι τροφοδοσία, τίποτα άλλο. Ρίχνουν μια άγκυρα και εξυπηρετούν τις ανάγκες στον κόλπο που τσαράζουν. Άρα αντιλαμβανόσαστε ότι αν είχαμε υποδομές να φιλοξενήσουμε όλα αυτά τα σκάφη και να μέναν όλο το χειμώνα σε εμάς, τι έσοδα θα είχαμε. Και γι' αυτό πάω πριν σε αυτό που είπαμε, ότι οι μαρίνες μειώσανε το πλήθος των θέσεων λιμενισμού και αυξήσανε το site. Δεδομένης της κατάστασης των μέγεθων, έχει αυξηθεί το μέγεθος των σκαφών. Δηλαδή, εγώ το 1998 όταν είχα έρθει στο Olympic Marine, είχαμε ένα travel 200 τόνων και θεωρούσαμε ότι είχαμε ένα υπερμηχάνημα. Βγάζαμε σκάφους 25 μέτρα και λέγαμε αμάν, αυτό είναι καράβι. Αυτή τη στιγμή βγάζουμε σκάφος 45 μέτρα, 40 μέτρα, 350 τόνους, το οποίο είναι διπλό. 4 φορές το μέγεθος σε volume, σε όγκο από το 20 παράμετρο και γεμίζει η χρυσή εγκατάσταση με 4-5 τέτοια σκάφη. Άρα τα μεγέθη έχουν αλλάξει τελείως των ελιμενιζόμενων και γενικά των σκαφών τα οποία υπάρχουν στην ευρύτερη περιοχή του νομού Αττικής. Δεν έχω να πω άλλο τίποτα. Θέλει προσοχή ο θαλάσσιος τουρισμός και προσοχή και από το κράτος, διότι η αδειοδότηση της Olympic Marine, μάλλον η ολοκλήρωση της αδειοδότησης, διέτησε 4 χρόνια. Άρα, καταλαβαίνετε, αν ένας επενδυτής θέλει για κάποιο έργο το οποίο έχει χρηματοδοτήσει 4 χρόνια για να αδειοδοτηθεί, ποιος είναι ο λόγος να το κάνει. Και αυτό τώρα που είπε η κυρία Γιαντζή για τις μαρίνες και γενικά το γκρουπ των εταιριών που μετέχουν στα σχήματα διαχείρισης μαρινών, αυτό δημιουργείται διότι με βάση των διαγωνισμών, των διεθνών διαγωνισμών και γενικά το κομμάτι της παραχώρησης των μαρινών, υποχρεωτικό είναι ένα από τα μέλη τα οποία μετέχουν στο group να έχουν εμπειρία διαχείρισης λιμένα.
Και επειδή στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ λίγες αυτές οι εταιρείες που έχουν εμπειρία, ενώ σε αντίθεση στον κατασκευαστικό τομέα υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες που δραστηριοποιούνται, θα δείτε ότι υπάρχουν κάποια group τα οποία αποτελούνται από ελληνικές κατασκευαστικές εταιρείες και από ξένες εταιρείες operators, διαχειριστών, τις οποίες τις χρησιμοποιούν σαν κράχτες εισαγωγικά, αναγκαστικά, για να μπορέσουν να πάρουν μέσα στο διαγωνισμό. Και μετά, αφού ολοκληρωθεί η κατασκευή, γιατί αυτό τους ενδιαφέρει, προσπαθούν να βρουν κάποιον αγοραστή και να πουλήσουν τη Μαρίνα και να βγάλουν τα χρήματα που έχουν επενδύσει. Αυτό γίνεται κατά κόρον στην Ελλάδα. Δεν είναι κατακριτέο, εντάξει. Επιχειρηματικά ο καθένας μπορεί να λειτουργήσει και να πράξει όσο μπορεί, όπως έλεγε ο καθένας καλύτερα. Αλλά αυτό εξηγεί το γεγονός ότι υπάρχουν μεικτά σχήματα στην λειτουργία των Μαρινών και δεν υπάρχει κάποιος operator ο οποίος να είναι μόνο operator και να διαχειρίζεται το λιμένι. Να σας ευχαριστήσω και πάλι. Αυτά είχα να πω από πλευράς μου. Αν κάποιος θέλει να με ρωτήσει κάτι ή να κάνει κάποια ερώτηση, ευχαρίστως να απαντήσω. Κύριος Παπαδόπουλος. Βεβαίως και γνωριζόμαστε, βεβαίως. Πολλά χρόνια. Και εγώ, κύριε Παπαδόπουλο. Κοιτάξτε, ναι, αυτό. Μπράβο. Αυτό τώρα που αναφέρετε. Μπράβο. Δείχνει μια ευαισθησία στο κομμάτι που λειτουργεί η Olympic Marine και γενικά το management της Olympic Marine. Δηλαδή, στο ποπό του χρήματο δεν θυσιάζεται η ασφάλεια των εργαζομένων και γενικά η ασφάλεια των εγκαταστάσεων. Επειδή γενικά με τα ξύλινα σκάφη, ναυπηγικά σκεπτόμενος και μηχανολογικά, το ξύλινο σκάφος δεν μπορεί να δεις αν το υλικό του έχει θέμα, διότι εξωτερικά είναι στοκαρισμένα, είναι βαμμένα, για να διαπιστώσεις structural, αν έχει θέμα ένα ξύλινο σκάφος, πρέπει να έχει πολύ μεγάλη εμπειρία και να μπεις εσωτερικά του σκάφους. Και δεδομένου ότι είχαμε την εμπειρία στο παρελθόν, κάποια σκάφη, ένα σκάφος το οποίο έτυχε να βάζει νερά και ζωή υδάτων στις εγκαταστάσεις μας και μας παρακαλούσε ο ιδιοκτήτης που είχε την οικογένεια μέσα να τον ελκύσουμε για να μην βουλιάξει και το σηκώσαμε, αυτό ήταν σάτυρο. Και δημιουργήθηκαν κάποιες φορές αυτό, με αποτέλεσμα εκεί που μας παρακάλαγε να το βγάλουμε, ξαφνικά διεκδικούσε την αποζημίωση της αντικατάστασης του σκάφους. Και ολοκληρώνοντας και έχοντας όλη αυτή την εμπειρία, κοιτάξτε να δείτε, οι τιμές, καταρχήν όλα έχουν πάρει την ανιούσα, να ξέρουμε, γενικά τα πάντα. Εδώ πάρει να φας σε μια ταβέρνα και βλέπεις ότι το τελευταίο 1,5 χρόνο υπάρχουν αυξήσεις των τιμών του 20, 25 και 30%. Εμείς στην Olympic Marine, σε σχέση με τις παρεχόμενες υπηρεσίες, προσπαθούμε να κρατάμε ένα τιμοκατάλογο, ο οποίος είναι τα τελευταία 2 χρόνια ίδιος. Δεν κρύβω να σας πω ότι φέτος κάναμε rotation, όπως λέμε εμείς, στην ΚΕΣΕ εγκατάσταση 3 φορές. Δηλαδή, γεμίσαμε 3 φορές. Αυτό σου δίνει τη δυνατότητα και σου δημιουργεί την εμπορική ανάγκη να τσιμπήσεις οπότε τις τιμές. Διότι όταν έχεις ένα waiting list και περιμένουν 20 σκάφη να βγουν έξω ή στο κομμάτι της Μαρίνα έχει κλείσει το ετήσιο συμβόλαιο τα τελευταία 2,5 χρόνια. Δηλαδή, είναι σπάνιο να βρεις ετήσια θέση στην Olympic Marine. Δεν έχουν θέση. Δηλαδή, σε σημείο που και η ίδια η οικογένεια προσπαθούμε να βρούμε κάποιον ο οποίος θα φύγει, να το βγάλουμε έξω από το για να δώσουμε δυνατότητα κάποιες κάποιες οικογένειες να δέσουν. Έχει πληρότητα. Και εκεί πάλι ο τιμοκατάλογος
έχει παγώσει τα τελευταία, θα έλεγα, 2 χρόνια, 1,5 με 2 χρόνια. Και επίσης έχουμε δώσει τη δυνατότητα τα τελευταία 3 χρόνια σε εταιρείες που δραστηριοποιούνται στο θαλάσσιο τουρισμό, κάνουν chartering. Έχουμε γύρω στα 180 σκάφη με 190 τα οποία κάνουν charter αυτή τη στιγμή, να έχουν μόνιμες θέσεις λιμενισμού σε εγκαταστάσεις. Και παράλληλα τους παραχωρούμε και κάποια γραφεία τα οποία τους δίνουν δυνατότητα να κάνουν μια ολοκληρωμένη παροχή υπηρεσία. Δεν μπορούμε να συγκριθούμε σε καμία περίπτωση με αλλιευτικά καταφύγια, με μία δοκιμένες υπηρεσίες εγκαταστάσεις, με εγκαταστάσεις οι οποίες κάνανε μία διαμόρφωση χώρου επειδή γυρνιάζουν σε κάποια θαλάσσια ζώνη και μισώσαν 2 γερανούς τηλεσκοπικούς και κάτι σκάφη, γιατί αυτή είναι η εικόνα της μεταφορικής και δεν θέλουμε σε καμία περίπτωση να κάνουμε κάτι τέτοιο. Και νομίζω ότι η επένδυση η οποία έχει γίνει αυτό δείχνει. Άρα, να επανέλθω στο κομμάτι της τιμολογικής πολιτικής, όταν παρέχεις μια αλφα υπηρεσία, πρέπει να αμείβεσαι και αυτή. Όταν π.χ. έχεις μια ασφάλιση των εγκαταστάσεων και των σκαφών των οποίων διαχειρίζεσαι, δηλαδή χτύπα ξύλο, αν εμένα κατά τη διάρκεια που βγάζω ένα σκάφος πέσει και σπάσει, έχουμε ένα ασφαλιστικό συμβόλαιο το οποίο καλύπτει μέχρι 10 εκατομμύρια. Μπορεί να το καλύψει μέχρι 10 εκατομμύρια ασφαλιζόμενη αξία σκάφου. Αυτό για να μπορέσει να το πετύχει σε μια ιδιωτική επιχείρηση είναι πολύ κοστοβόρο. Άρα, με κάποιο τρόπο, θα πρέπει να το αποσβέσει. Άρα, όλα αυτά, άμα τα αναλογιστούμε, μαζί με τον εξοπλισμό, τη στήριξη εξοπλισμού. Αυτό προσπαθούμε δηλαδή να τα ισοφαρίσουμε όλα. Δεν είπα ότι είμαστε ευθυνοί. Ναι. Βεβαίως, ναι. Γιατί έχουμε περάσει πολύ την ώρα. Κάνανε σκάφη για καρύδες στις αραβικές χώρες. Βεβαίως. Μηχανοκίνητα. Τι έγινε τότε, είναι μια μεγάλη ζημιά. Ήταν υπολογιστή τα σκάφη αυτά για το κύμα του Αιγαίου. Που εκεί ήταν διαφορετικό. Εκεί θα περάσει η ζημιά. Θα γυρίσει άλλο να πίσω. Και όμως, για να κλείσω σε αυτό, αυτός ήταν ο λόγος που είχαν συνεργαστεί με κάποια βρετανικά ναυπηγεία, είχαν αγοράσει δικαιώματα καλουπιών, κατασκευάζανε γάστρες βρετανικές. Για αυτό το λόγο. Βεβαίως. Ό,τι θέλει. Μήπως το διάλειμμα, γιατί έχουμε ξεφύγει πάρα πολύ από τον χρόνο και ήδη έπρεπε να είναι το επόμενο το πάνελ. Οπότε δώσουμε το λόγο στον κύριο Πετρέα, ο οποίος σίγουρα έχει ενδιαφέροντα πράγματα να μας πει. Και τα υπόλοιπα είτε στο τέλος, είτε... Λοιπόν, πρώτον να ευχαριστήσω και εγώ τους διοργανωτές, να εκφράσω και εγώ τη συμφωνία μου με τον κύριο Σωτηρίου. Πρώτον, διότι έμαθα πολλά πράγματα από αυτά που είπε και ζητώ συγγνώμη διότι θα τα εκμεταλλευτώ μετά. Και επίσης να αναφέρω ότι είναι πάρα πολύ σωστό ότι έπρεπε εδώ να ήταν αρκετοί ντόπιοι. Ο λόγος που θα έπρεπε να είναι αρκετοί ντόπιοι είναι διότι εγώ κατάλαβα και τουλάχιστον έτσι ήρθε η πρόσκληση ότι το θέμα είναι να δούμε πώς αναπτύσσεται η περιοχή του Λαβρίου και να έχουμε κάποια στοιχεία για αυτό το πράγμα. Ευχαριστώ πολύ. Άρα, βλέπετε. Επειδή μου είχε ζητηθεί να κάνω αναφορά και στο επόμενο πάνελ, θα μου επιτρέψετε, εάν είναι, ότι μπορεί να πω και κάποια πράγματα που ανήκουν και στο επόμενο. Είναι μετά το άλλο. Ωραία, με συγχωρείτε, δεν θα πω. Λοιπόν, θα τα πω μετά. Λοιπόν, πρώτον, η παρουσίαση επικεντρώνεται κυρίως στο yachting, επειδή όμως μου ζητήθηκε να πω και κάποια πράγματα για την κρουαζιέρα,
θα ήθελα να μου επιτρέψετε να ξεκινήσω λέγοντας κάποια εισαγωγικά πράγματα που ουσιαστικά θα καλύψουν τον θαλάσσιο τουρισμό, διότι δεν ξέρω αν ελέγχθη στο πάνελ το προηγούμενο πριν από αυτό που ήρθα εγώ, τι σημαίνει θαλάσσιος τουρισμός και τι θα μπορεί να σημαίνει για το Λαύριο. Καταρχήν, θαλάσσιος τουρισμός χωροταξικά, και δεν θα σχολιάσω τα περί χωροταξικού κλπ. Αφήστε το, αυτό είναι μια πονεμένη ιστορία. Έχει ο θαλάσσιος τουρισμός το παράκτιο μέτωπο, έχει τον θαλάσσιο χώρο και για την Ελλάδα έχει και τον νησιωτικό χώρο. Η ανάπτυξη αυτών των, επιτρέψτε μου να πω, επιμέρους τομέων του θαλάσσιου τουρισμού, και μιλάμε για τον θαλάσσιο τουρισμό αναψυχής, διότι βλέπετε δεν μιλάμε για την ακτοπλοεία, δεν μιλάμε για τα ναυπηγεία, δεν μιλάω των μικρών σκαφών ή τις μαρίνες που κάνουν επισκευές και άλλες τέτοιες δραστηριότητες. Στην Ελλάδα, η δραστηριότητα στα νησιά και στο θαλάσσιο χώρο έχει και δράση κρουαζιέρας. Αυτό το οποίο εμείς όμως ξέρουμε στην Ελλάδα είναι ότι η κρουαζιέρα είναι που βλέπουμε αυτά τα κολοσιαία πλέον κρουαζιερόπλια, τα οποία κατεβάζουν στη Σαντορίνη μέσα σε μία μέρα 3 κρουαζιερόπλια, 3, 4, 12.000 άτομα και δεν μπορεί να περπατήσουν οι ντόπιοι. Τώρα μπήκε όριο 8 γι' αυτό. Το 8 ουσιαστικά κατά ένα ποσοστό εκτιμάται ότι ένα κρουαζιερόπλιο από τα μεγάλα, το shore trip, δηλαδή η επίσκεψη στο λιμάνι που θα σταματήσει, την κάνουν όχι παραπάνω από οι μισοί επιβάτες. Ο ένας μπορεί να κατεβαίνει στο ένα λιμάνι του δρομολογίου, ο άλλος στο άλλο, αλλά δεν σημαίνει ότι το κρουαζιερόπλιο συνήθως αδειάζει. Είναι πάρα πολλοί αυτοί οι οποίοι μένουν στο κρουαζιερόπλιο την ημέρα, όχι όλες τις ημέρες, αλλά για ένα συγκεκριμένο σταθμό. Όμως, η κρουαζιέρα δεν είναι μόνο αυτή που έχουμε στην Ελλάδα και ξέρουμε. Αυτή η κρουαζιέρα, η μεγάλη, δέχεται, εκτιμάται περίπου 8 εκατομμύρια επισκέπτες, ας πούμε, οι οποίοι κατεβαίνουν σε λιμάνια της Ελλάδος και μετριούνται θεωρητικά από τα διάφορα λιμεναρχεία. Όμως, εμείς στην Ελλάδα δεν έχουμε τις άλλες 2 μορφές της κρουαζιέρας, η οποία υπάρχει διεθνώς. Η μία από τις μορφές αυτές είναι τα λεγόμενα μικρά ουσιαστικά κρουαζιερόπλια, τα οποία δέχονται κάτω από 1.000 άτομα, έχουν capacity, έχουν δυναμικότητα, και πέραν αυτού είναι πολλά και κάνουν συνήθως εξειδικευμένες κρουαζιέρες, οι οποίες δεν κάνουν δρομολόγιο να σταθούν σε 5-6 μέρη, αλλά μπορεί να κάνουν και κρουαζιέρα η οποία πηγαίνει και μένει σε ένα μέρος ή κάνει κάτι. Δεν είναι δηλαδή αυτό το οποίο εμείς έχουμε συνηθίσει με τα μεγάλα κρουαζιερόπλια. Αυτή την μορφή, η οποία περιλαμβάνει σκάφη τα οποία έχουν από 10-15 καμπίνες, δηλαδή 20-25 άτομα επιβάτες, μέχρι 500-600 επιβάτες, μπορούν να ελιμενίζονται και να σταματάνε σε κανονικές λιμενικές υποδομές. Δεν χρειάζονται τα μεγάλα ντόκα των μεγάλων κρουαζιεροπλοίων, τα οποία χρειάζονται και ελέγχους λόγω διεθνών συμφωνιών, οι οποίες υπάρχουν για το πώς ελέγχονται, ποιος κατεβαίνει, ποιος ανεβαίνει κλπ. Και επίσης είναι συνήθως κρουαζιέρες πολύ ακριβότερες από αυτές τις οποίες είμαστε εμείς συνηθισμένοι, αλλά δεν το έχουμε κάνει στην Ελλάδα. Το λέω γιατί το Λαύριο, λόγω θέσεως γεωγραφικής και που είναι πιο κοντά στο Αιγαίο από τον Πειραιά, ουσιαστικά που είναι ο άλλος μεγάλος λιμένας κρουαζιέρας στην περιοχή, θα μπορούσε
να στοχεύσει σε αυτή την αγορά και να την φέρει και να την αξιοποιήσει και με τον δικό του πολιτιστικό και τοπικό πλούτο, ιστορικό και άλλων που έχει στην περιοχή και στην επιφάνειά της και στα υπόγειά της, και δεν εννοώ τα υπόγεια, τα υποθαλάσσια, μιλάω και για τα υπόγεια, τα εδαφικά. Να μπούμε τώρα, να ολοκληρώσουμε το θέμα της κρουαζιέρας. Υπάρχει μία εκτίμηση ότι περίπου 300 είναι τα μεγάλα κρουαζιερόπλια τα οποία κινούνται σε όλο τον κόσμο. Από την άλλη πλευρά, αυτά είναι τα οποία δέχονται, όπως είπα, τους πάνω από 1.000 επιβάτες. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν small yachts, όπως γράφονται, των μέχρι 110 επιβατών, μεγάλα yachts μέχρι 400 επιβάτες, τα μικρά κρουαζιερόπλια που είναι των 450 έως 650 επιβατών, που είναι η ομάδα στην οποία αναφέρομαι. Υπάρχουν 3 προβλήματα που χρειάζεται να μπουν στον προγραμματισμό του Λαυρίου. Δεν ξέρω εάν έχουμε και εκπροσώπους του Δήμου σήμερα παρόντες. Μάλλον δεν έχουμε, διότι υποθέτω θα αντιδρούσανε. Ο Δήμος χρειάζεται έναν δυστυχώς μέσο μακροπρόθεσμο σχεδιασμό. Επιτρέψτε μου να πω σε μία πολύ μικρή παρένθεση, ο ελληνικός τουρισμός και ο τουρισμός γενικά χρειάζεται μέσο μακροπρόθεσμο σχεδιασμό. Κλείνω την παρένθεση. Η Ελλάδα δεν έχει τέτοιο σχεδιασμό, δεν τα έχει καταφέρει και όταν έχει φτιάξει τέτοια σχέδια, έχουν καταλήξει να τρώνε σκόνη. Πριν 20 περίπου χρόνια, πληρώθηκαν σε μια εταιρεία ισπανική πολύ γνωστή περίπου 5 εκατομμύρια ευρώ για να κάνει μια μελέτη ανάπτυξης του ελληνικού τουρισμού. Εγώ ανεζήτησα τη μελέτη αυτή, κατάφερα να την βρω και να μου δώσει κάποιος παρατύπως το αντίγραφό της. Με τα 3 χρόνια, η μελέτη δημοσιοποιήθηκε με τα 5 χρόνια και βεβαίως δεν υλοποιήθηκε ουσιαστικά ποτέ. Δεν το λέω παραπονούμενος διότι δεν υλοποιούνται οι μελέτες, διότι δεν υλοποιούνται. Το λέω διότι δεν έχουμε αυτή την νοοτροπία, την αναπτυξιακή που θα έπρεπε να έχουμε. Και θα το καταλάβετε αμέσως βλέποντας και τα του yachting. Τώρα, για να μπούμε σε κάποια νούμερα και να έχετε μία ιδέα, έχετε υπόψη σας ότι η δραστηριότητα του yachting, δηλαδή της διακίνησης επαγγελματικού σκάφους στην Ευρώπη, περιλαμβάνει περίπου 10.000 μαρίνες, δηλαδή επίσημα επαγγελματικούς χώρους ελιμενισμού σκαφών που ναυλώνονται. Περίπου 6.500 εκατομμύρια σκάφη, 32.000 επιχειρήσεις που ασχολούνται με τα σκάφη αυτά, είτε ναυλώνοντας, είτε επισκευάζοντας, είτε εξυπηρετώντας κλπ. Και είναι κατά μεγάλη πλειονότητα μικρομεσαίες και απασχολούνται πάνω από 280 έως 300.000 άτομα θέσεις εργασίας. Σε αυτό το δεδομένο θα ακούσετε τώρα λίγο πώς πάει αυτό. Λοιπόν, η μέση αναλογία σκαφών αναψυχής στην Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν το 2021 ένα σκάφος ανά 164 κατοίκους. Στην Ελλάδα ένα σκάφος, έχουμε περίπου 17.000 σκάφη, ανά 621 κατοίκους. Τι είπατε? 17.000 είναι
Δεν είναι, γιατί είναι και τα ιδιωτικά και περιλαμβάνουν και τα... Και είναι λίγα. Αν θεωρείτε ότι είναι πιο πολλά. Αυτά δηλώνουν. Δεν περιλαμβάνουν βεβαίως τα όσα είναι με ξένη σημαία. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, ας πούμε ότι είναι 17.000. Εάν αντιστοιχούσαμε στο μέσο όρο της Ευρώπης, θα έπρεπε να είχαμε 67.000 σκάφη. Δηλαδή, να αυξηθούμε κατά 400%. Που είπαμε ότι πάμε, μάλιστα. Το 1993, που μας έλεγε ο κύριος Σωτηρίου, είπα θα εκμεταλλευτώ αυτά που είπατε κύριε Σωτηρίου, που μπήκε στην Olympic Marine και άρχισε να ασχολείται, με έναν συγκεκριμένο νόμο χωροθετήθηκαν 168 τουριστικοί λιμένες. Τουριστικοί λιμένες είναι μαρίνες, λιμένες, καταφύγια, αγκυροβόλια. Αυτοί θα περιελάμβαναν 25.700 θέσεις ελιμενισμού. Και ήταν διηρημένες αυτές σε 12 λιμένες ξενοδοχείων. Έναν τέτοιο λιμένα έκανε το Sunny Beach στην Χαλκιδική. Μετά το απαγορεύσαν να το λειτουργεί και τώρα το έχουν απλώς ως ντόκο για να δένουν τα σκάφη, διότι πρέπει να κάνουν μικρή μαρίνα. Έχουν κάνει μικρή μαρίνα. Ναι, απαγορεύονται πλέον να κάνετε λιμένες σε ξενοδοχεία. Όχι, δεν. Καταργήθηκε η κατηγορία. Αλλά έγιναν καταφύγια. Α, έγιναν καταφύγια. Εντάξει. Ονομαστήκαν και έναν Μάλιστα, νόμο. καλά. 72 τότε καταφύγια, 22 εγκυροβόλια και 62 μαρίνες. Όπως πιθανόν ξέρετε, δεν έχουν κατασκευαστεί. Λειτουργούν, νομίζω, περίπου 35-37 μαρίνες. Ίσως εσείς ξέρετε, κύριε Σωτηρίου, πιο σωστά τον αριθμό των επίσημων μαρινών. 37 εγώ είχα γράψει. Η γειτονική μας Κροατία, με την οποία τσακωνόμαστε στην Αδριατική, το 21 είχε 140 τουριστικούς λιμένες, 17.000 θέσεις και 692 εταιρείες ναύλωσης τουριστικών σκαφών που διαχειριζόντουσαν 3.600 σκάφη και είχαν 640.000 τουρίστες κάθε χρόνο. Η εκτίμηση της Μαρίνας Αλίμου, πριν τελειώσει και αρχίσει αυτή η κατάσταση της ιδιωτικοποίησης και του νέου management, εκτιμότανε ότι περνούσαν από εκεί 200.000 επισκέπτες το χρόνο. Η Ιταλία το 2021 είχε 546 τουριστικούς λιμένες, 184.000 θέσεις ελιμενισμού και ήταν και μάλλον είναι ακόμα η μόνη χώρα που έχει περισσότερες θέσεις ελιμενισμού από όσα σκάφη. Τι σημαίνει αυτό? Εάν θες να μετακινηθείς να πας μία βολτίτσα, έχεις να βρεις θέσεις ελιμενισμού. Στην Ελλάδα, αυτοί οι οποίοι πηγαίνουν να δέσουν, που κάνουν την άβλωση, προσπαθούν να κλείσουν τη θέση εκεί που θα πάνε το βράδυ, σχεδόν από το πρωί της ημέρας που ξεκινάνε. Και πάρα πολλές φορές, για να κρατήσουν αυτή τη θέση, αναγκάζονται να πάνε και να δέσουν το μεσημέρι νωρίς το απόγευμα. Το οποίο τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ο πελάτης ο οποίος πλήρωσε το σκάφος έχει χάσει σχεδόν το 1/3 των ωρών του ήλιου που θα μπορούσε να ήταν στη θάλασσα και πρέπει να πάει να δέσει για να έχει το βράδυ ασφαλές καταφύγιο. Ποιοι είναι οι πελάτες του yachting? Ήτανε, και ελπίζομαι ότι θα ξαναείνε, κυρίως Ευρωπαίοι. Είχαμε πολλούς Ρώσους, δεν τους έχουμε. Είχαμε αρκετούς Ουκρανούς, δεν τους έχουμε. Λίγους Σέρβους. Έχω εδώ σημειώσει και αυτούς οι οποίοι ήταν χριστιανοί. Γιατί? Διότι στην πώληση και στην προώθηση ναυλώσεων μπορώ να προτείνω να έρθεις να ναυλώσεις και να πας στην Τίνο το 15 Αύγουστο ή στην Πάρο επίσης το 15 Αύγουστο, να πας στην Άνδρο ή στην Μυτιλήνη που εορτάζεται ο Ταξιάρχης και να συνδυάσεις και τα θρησκευτικά σου καθήκοντα ή επιθυμίες. Έχετε υπόψη σας, και με συγχωρείτε που θα ανοίξω άλλη μια πολύ μικρή παρένθεση, ο τουρίστας ταξιδεύει για έναν από 3 λόγους, γιατί δεν υπάρχει τέταρτος. Ή ταξιδεύει από ανάγκη. Ταξιδεύω διότι πρέπει να πάω να κάνω μια εγχείρηση κάπου που την ξέρουν καλύτερα
ήδη ότι θέλω να πάω να κάνω γιαματικά λουτρά. Από ικανοποίηση κάποιας δουλειά ενδιαφέροντος το οποίο έχει και ασκεί. Είτε είναι αθλητικό ενδιαφέρον, είτε είναι πολιτιστικό ενδιαφέρον, είτε είναι διότι θέλει να πάει να επισκεφθεί ένα μουσείο, είτε διότι θέλει να πάει να δει τους συγγενείς του, εάν είναι ομογενείς κλπ. Τρίτος λόγος, να ικανοποιήσει μία επιθυμία που δεν έχει καταφέρει να την ικανοποιήσει μέχρι τώρα. Αναρωτηθείτε αν θέλετε, εάν εσείς όταν έχετε ταξιδέψει, είχατε κάποιον άλλο λόγο. Φοβούμαι ότι δεν θα τον βρείτε. Αυτό πρέπει να είναι κατανοητό γιατί. Όταν μου έρχεται ο πελάτης και όταν πάω να προσεγγίσω τον πελάτη, πρέπει να του πουλήσω κάτι το οποίο να μπορεί να το δέσει σε αυτά που ξέρει, έχει ή σκέπτεται. Η ανάγκη του να πάει το μικρό παιδί διακοπές κάνει τον πελάτη, τον οικογενειάρχη, να διαλέξει εγκαταστάσεις που μπορούν να εξυπηρετήσουν τα μικρά παιδιά. Στην Ελλάδα, το 1995, έτυχε να κάνω μάθημα τουριστικού μάρκετινγκ στα στελέχη της εταιρείας Γκρεκοτέλ. Θα έχετε ίσως ακούσει τα ξενοδοχεία Γκρεκοτέλ στην Κρήτη. Έλεγα λοιπόν κάποια πράγματα, πετάχτηκε κάποιος, ήταν ανώτερα στελέχη, λέει, ξέρετε, λέει, αυτό είναι, λέει, στο κείμενο τον κανόνα φιλοσοφίας της εταιρείας που έχουμε και τηρούμε. Πετάχτηκαν οι άλλοι, λέει, ποιον κανόνα, λέει, λες, τι τηρούμε. Βάζει περιπτώσει, λέω, παρακαλώ πολύ, έχει κανείς σας αυτόν τον κανόνα. Ήρθε λοιπόν την επόμενη μέρα ένα μονοσέλιδο που είχε 10-12 σειρές και έλεγε ότι η Γκρεκοτέλ κοιτάζει αυτό και τα παιδιά των οικογενειών να περνάνε καλά. Και λέω μετά, τώρα καταλαβαίνω γιατί τα μεγάλα ξενοδοχεία της Γκρεκοτέλ όλα είχαν παιδότοπους και είχαν και κάποιον άνθρωπο, ενώ υπάλληλο, ο οποίος ήτανε νηπιαγωγός ή κάτι, εν πάση περιπτώσει, για να μπορεί να εξυπηρετεί τους γονείς να περνάνε καλά και να θέλουν να ξανάρθουν. Σας εκούρασα ολίγων με τα γενικά τουριστικά και ετέθηκε ήδη το θέμα ότι η ανάπτυξη που χρειαζόμαστε στην Ελλάδα για το yachting δεν είναι μόνον θέσεις ελιμενισμού, είναι και η αντίστοιχη υποστήριξη, όλες οι υπηρεσίες που πριν ο κύριος Σωτηρίου ανέφερε ότι πολύ καλώς και πολύ επιτυχώς κάνει η Olympic Marine. Σε μερικά παραδείγματα που θα σας δείξω, θα σας αναφέρω και τα δεδομένα για να δείτε ότι οι θέσεις που προτάθηκαν για να γίνουν επαγγελματικές μαρίνες είχαν λάβει υπόψη τους το να υπάρχει η δυνατότης χερσαίου χώρου για εξυπηρέτηση των σκαφών. Οι δράσεις είναι καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Ελέγχθη ήδη από τον κύριο Σωτηρίου και από την κυρία Γιαντσή και φέρνουν πιο κοντά και τις τοπικές κοινωνίες με τον θαλάσσιο τουρισμό. Τώρα θα σας πάω γρήγορα μερικές από προτάσεις που έγιναν το 2018 και υπευλήθησαν από τους επαγγελματίες του yachting στους αρμόδιους υπουργούς ναυτιλίας και τουρισμού. Γιατί το λέω το 2018. Το λέω διότι οι προτάσεις αυτές, εάν θέλουμε να τις υλοποιήσουμε, κανονικά ισχύουν και σήμερα. Πρώτο θέμα, η δυτική ακτή της Αττικής, αριστερά από τον Πειραιά και τον Κερατσίνη και τον Ασπρόπυργο, ενώ έχει διαθέσιμους χώρους, δεν συνιστάται για διαφόρους λόγους. Είναι ένας κλειστός κόλπος, έχει τον ναύσταθμο, έχει μεγάλη κίνηση της ακτοπλοείας, που τα μικρά σκάφη μπορούν να δημιουργηθούν και να γίνουν ατυχήματα, και επίσης είναι μακριά από τους συνήθεις προορισμούς των αυλωμένων σκαφών, που είναι οι Κυκλάδες και ο Αργοσαρονικός. Τι κάνουμε για την ακτή μετά το Σούνιο? Είπε ήδη η κυρία
Γιαντσί και μπορεί να συμπληρώσει αν θέλει, ότι αυτή η ακτή είναι ξεχασμένη. Δεν την έχουμε εκμεταλλευτεί και δεν την έχουμε και προχωρήσει. Ενώ έχει μέρη και θέσεις, παρά το ότι ακόμη δεν έχουν δημιουργηθεί συνθήκες για την ενδοχώρα της Μαρίνας, όπως επίσης και συνθήκες στην ακτή του που θα βρει κανείς τους χερσαίους χώρους. Μπορεί να μην είναι κοντά στον Άργο Σαρονικό, όσο είναι π.χ. η Μαρίνα Αλίμου ή η Μαρίνα Γλυφάδας ή η Μαρίνα Βουλιαγμένης. Από την άλλη πλευρά όμως είναι κοντύτερα στο Αιγαίο, μπορεί να υποστηρίξουν την ανάπτυξη της Εύβοιας, η οποία χρειάζεται ανάπτυξη και έχει δυνατότητες για θαλάσσιο τουρισμό. Και έτσι τότε καταλήξαμε και προτείναμε 8 θέσεις συγκεκριμένες. Θα σας δείξω. Η πρώτη στη Γλυφάδα, έναντι της Μαρίνας και του Κολυμβητηρίου. Η δεύτερη στη Βουλιαγμένη Βάρκιζα, εκεί περιοχή που λέγεται Λιμανάκια. Η τρίτη στην Βάρκιζα. Η τέταρτη στην Αγία Μαρίνα, η πέμπτη στο Λαγονήσι, η έκτη στην Ανάβησο Άγιος Νικόλαος, η έβδομη με αξιοποίηση των αλικών της Αναβίσου και η τελευταία θέση από κάτω λίγο πριν το Σούνιο και τον κόλπο του Σουνίου που είναι ο ναός, η ακτή Χάρακα Αττικής που έχει τον Ισάκη απέναντι. Να ο σχεδιασμός της Μαρίνας που ήταν στη Γλυφάδα, που σας δείχνει το περίγραμμα του τι επρόκειτο να πάρει. Η χωρητικότητα αυτή εκτιμάται ότι μπορούσε να είναι 1.300 σκάφη. Μερικώς. Δεν αναπτύχθηκε ως Μαρίνα, απλώς επεκτείνανε, έχει δίκιο η κυρία Γιαντσί, απεκτείνανε κάποιες εγκαταστάσεις και δένουν και κάποια σκάφη εκεί, έχετε δίκιο. Να το διορθώσω. Αυτό δεν το ήξερα, όχι. Συγγνώμη, νόμιζα ότι είπατε ότι επεκτείνανε. Η δεύτερη θέση ήταν η Αγία Μαρίνα. Το πλεονέκτημα της Αγίας Μαρίνας ήταν ότι μπορούσες να αξιοποιήσεις τον χερσαίο χώρο που είναι το βουναλάκι από πίσω. Άρα είχες χερσαίο χώρο για να βγάλεις τα σκάφη, για να κάνεις επισκευές. Τώρα. Ναι, είναι. Δεν με πειράζει. Έχω γερανούς. Ο άνθρωπος κατεβαίνει δύσκολα. Όταν όμως θα κάνω Μαρίνα, θα δημιουργήσω και την πρόσβαση. Όχι, δεν θα αλλάξω όλη την ακτή. Μαρίνα θέλω. Η επόμενη ήταν στο Λαγονήσι. Το Λαγονήσι έπαιρνε ένα σημείο εκεί, το οποίο επίσης μπορεί ακόμα να αναπτυχθεί, αν θέλετε, μία Μαρίνα. Και η ακτή τότε, τώρα μπορεί να έχει αλλάξει λίγο, αυτή είναι φωτογραφία του 2018, ήταν όπως βλέπετε αρκετά κενή. Ο Άγιος Νικόλαος Ανάβησος είχε επίσης το πλεονέκτημα του χερσαίου χώρου και έπιανε μία χερσαία ζώνη 78 στρεμμάτων που μπορούσε κανείς να αξιοποιήσει και λιμενολεκάνη περίπου 55 και μπορούσε να χωρέσει 2.200 σκάφη. Η αρχαιολογία την βλέπεις πού είναι, αν υπάρχει αρχαίο από κάτω και... Λοιπόν, δεν έφερε το κράτος αντίρρηση λόγω αρχαιολογίας, απλώς δεν έκανε τίποτε. Δεν πειράζει. Θα έχουν και πρόσθετη θέα οι ναυλωτές των σκαφών. Και μπορεί να προτείνουμε και στους γυμνιστές να γίνουν και αυτοί ναυλωτές. Τότε η περιοχή ήταν χέρσα έτσι. Τώρα δεν πήγαμε ως γυμνιστές, διαλόγους. Τώρα ναι. Και υπήρχε και μια ειδική πρόταση που μετά την είχαμε επεξεργαστεί με το γραφείο Γιαμάκος, με συγχωρείτε, τυπογραφικό λάθος, η οποία ήταν να μπει η Μαρίνα στον χερσαίο χώρο των αλικών και να ξαναγίνουν οι αλικές, δηλαδή λεκάνη, εκμεταλλευόμενοι και ένα μέρος ως χερσαίο χώρο και ένα μέρος ως χώρο ελιμενισμού, δηλαδή λιμενοδεξαμενή.
ένα σχέδιο που έλεγε ότι θα έμπαινε κανείς με μία, δεν θα ήταν ουσιαστικά στη θάλασσα, αλλά θα έμπαινε από ένα κανάλι. Αυτό το σχέδιο μπορεί να μην είναι. Εσείς είχατε κάνει μια άλλη πρόταση η οποία ήτανε... Όχι, εσείς είχατε κάνει μια πρόταση η οποία ήταν πολύ πιο μεγάλη και πολύ πιο ενδιαφέρουσα, αλλά μου είπε η κυρία Γιαντσή ότι να μην την αναφέρω στις λεπτομέρειές της. Καλά, το κάπα θα το διορθώσουμε. Να το βγάλουμε. Καλά, εντάξει, να το βγάλουμε. Λοιπόν, η μελέτη του 2021 που έγινε σε συνεργασία των Μαρινών και των Πανεπιστημίων για μια ανάπτυξη μιας δεκαετίας, εγώ σταμάτησα στα στοιχεία του 2030 επειδή είναι λίγο πιο κοντά μας, έλεγε ότι εάν γινόταν αυτή η ανάπτυξη, μέχρι το 2030 θα είχαμε στην Αττική 4.500 θέσεις ελιμενισμού, 7,5 σχεδόν χιλιάδες θέσεις εργασίας και άλλο μισό σχεδόν δις έμεσα και άμεσα έσοδα για τους απασχολούμενους, εργαζόμενους και επενδυτές. Ελέγχθη προηγουμένως, και είχε απόλυτο δίκιο ο κύριος Σωτηρίου, ότι η ζήτηση είναι κατά 80% από αλλοδαπούς και όχι βασικά από Έλληνες. Άρα αυτό σημαίνει ότι και οι Έλληνες κάνουν διακοπές, δεν ναυλώνουν σκάφη τόσο πολύ, διότι κυρίως οι Έλληνες, αυτοί που μπορούν, έχουν το δικό τους σκάφος μικρό ή μεγαλύτερο. Οι τουριστικές λιμενικές εγκαταστάσεις, απλώς είναι ο πίνακας που θα πρέπει να φτιάξουμε, οι 168 χωροθετημένες. Βλέπετε ότι 16 ήταν στην περιφέρεια Αττικής, αλλά 21 στην Κρήτη και 21 στα Ιόνια. Επίσης, τι είπατε, ήταν όλο λάθη. Ζητώ ταπεινά συγγνώμη. Αυτό βγάζει την Πελοπόννησο με 14 και είναι λίγες οι 14. Και βεβαίως δεν υπάρχουν... Τώρα υπάρχουν δύο. Μία στην Πάτρα και μία στην Καλαμάτα. Υπάρχει στην Καλαμάτα, στο Ψηλόκαστρο που θέλουμε, δεν θέλουμε, δεν είναι δεδομένη. Εντάξει. Το Πόρτοχέλι τώρα που το λέτε έχει γίνει και επίσης έχει γίνει και η Ερμιόνη. Η Ερμιόνη η οποία αναπτύσσεται πολύ. Ειδικά η Ερμιόνη. Αυτό το είπαμε, σας το είπα πριν. Στην Ελλάδα είπε ήδη ο κύριος Σωτηρίου ότι ένα πολύ μεγάλο μέρος του στόλου είναι χωρίς θέσεις ελιμενισμού και βεβαίως ένα μεγάλο κομμάτι είναι στην Αττική. Και για να κλείσω, οι οικονομικές δραστηριότητες του yachting στην περιοχή που αναπτύσσεται είναι πάρα πολλές και επίσης πολυσχηδείς και δίδουν και θέσεις εργασίας και δυνατότητες απασχόλησης. Ανέφερε ήδη πολλές ο κύριος Σωτηρίου. Εδώ βλέπετε ότι η κίνηση βγαίνει και σε πολλά άλλα πράγματα. Και θα κλείσω λέγοντας σας μόνον, το 2011 βρέθηκα με τον τότε Υπουργό Τουρισμού στο συνέδριο για την κρουαζιέρα στη Νίκαια της Γαλλίας. Είχαμε μία συνάντηση με τον Δήμαρχο Νίκαιας και του είπε ο Υπουργός Τουρισμού, ξέρετε, ενδιαφερόμεθα να αναπτύξουμε την κρουαζιέρα. Το 2010-2011 ήταν τα έτη που η Ελλάδα ξεκίνησε τις πρώτες συμφωνίες με τις εταιρείες αεροπορικές χαμηλού κόστους και αρχίσαμε να έχουμε τέτοιου είδους τσάρτερ πτήσεις. Πριν δεν είχαν γίνει τέτοιες συμφωνίες. Δεν γίνανε επιθητείας μου, γίνανε επιθητείας του Υπουργού. Εγώ δεν είχα ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι ως σύμβουλος του Υπουργού που ήμουνα.
Μας είπε λοιπόν ο Δήμαρχος Νίκαιας, περνάτε καλά, πώς είσαστε εδώ οικονομικά? Λέει, εμείς περνάμε περίκαλα. Έχουμε 4 πηγές εσόδων. Η μία ήταν τα θέματα, τα τεχνολογικά που έχει δίπλα στην Νίκαια. Το άλλο ήταν ο τουρισμός. Το τρίτο, δεν θυμάμαι ποιες βιομηχανίες μας ανέφερε στην περιοχή. Και το τέταρτο ήταν οι 1.000 θέσεις yachting σκαφών που είχε στη Μαρίνα της Νίκαιας και οι οποίες απέφεραν εκάστη τουλάχιστον 1 εκατομμύριο ευρώ το χρόνο, δηλαδή 1 δις στην πόλη. Διότι μου λέει, δεν είναι μόνο οι θέσεις, είναι όλα τα άλλα που είδαμε πριν, είναι και ότι κάποια πληρώματα που έχουν εδώ οι ιδιοκτήτες είναι, νοικιάζουν σπίτια για να μείνουν γιατί φέρουν τις οικογένειές τους, και επίσης έχω και τους ίδιους τους ιδιοκτήτες, οι οποίοι όταν έρχονται για να κάνουν τη βόλτα τους, μένουν μερικές μέρες στο ξενοδοχείο και φέρνουν και την παρέα τους που θα τη βάλουν στο σκάφος μετά. Είπα λοιπόν, βεβαίως να πείτε εσείς. Είναι και δίπλα στο Μονακό. Το Μονακό έχει άλλη μαρίνα. Ναι, αλλά το Μονακό είναι το πολύ ακριβό. Ναι, αλλά το Μονακό, βλέπετε ότι παρά το ότι το Μονακό είναι το ακριβό, η Νίκαια... Αφού ήταν δικό του, βγαίνουν καθημερινά και δουλεύουν στο Μονακό. Μένουν στη Νίκαια για την ευτυχία. Λοιπόν, κλείνω με αυτά και σας ευχαριστώ πολύ. Κυρία Γιαννή. Λοιπόν, επειδή έχουμε καθυστερήσει, δεν πω μια ερώτηση σύντομη για να τελειώνουμε, γιατί έχουμε το επόμενο πάνελ, γιατί έχουμε φάει ήδη όλη την ώρα του επόμενου πάνελ. Καμία ερώτηση μπορώ να κάνω. Ήταν ένα σχέδιο κατασκευής μαρίνας στις Αττικές. Ναι. Η μαρίνα δεν είχε πρόσωπο στο θαλάσσιο μέτωπο, αλλά εξασφάλιζε μέσω μιας εξόδου να πηγαίνεις εκεί. Ναι. Αυτό μου έκανε μια δύσκολη σκέψη. Με την έννοια της υπήρχε ένας σχεδιασμός εδώ και χρόνια, τον οποίο είχα παρακολουθήσει, που ήθελαν να κάνουν μαρίνες στη διαδρομή του καναλιού που συνέδεε το Αιγαίο Πέλαγος με το λιμάνι της Εφέσου, που πάντοτε και στα χρόνια του Αποστόλου Παύλου ήταν εσωτερικό. Υπήρχε δηλαδή πάντοτε ένα κανάλι που από τη θάλασσα σε οδηγούσε στο λιμάνι, σε απόσταση τότε τα χρόνια του Αποστόλου Παύλου 1.000 μέτρα. Τώρα λόγω των επιχώσεων έχουν γίνει 6 χιλιόμετρα, 6.000 μέτρα. Και τι είχαν σκεφτεί οι Τούρκοι? Να κάνουν αυτή την είσοδο μεγάλη, όταν μπαίνεις από το Αιγαίο, δεξιά και αριστερά να έχει ναύδετα, με ένα σχεδιασμό που να χρησιμοποιείται για μαρίνα, υπολογισμένο σε μήκος σκαφών, αναδιατάξεις, και το ίχνος του παλαιού καναλιού, τα τελευταία 1.000 μέτρα, να το διατηρήσουν όπως ήταν για να οδηγηθεί στη μαρίνα, στο λιμάνι. Από το οποίο άρχιζε η διάσημη λεωφόρος Αρκαδιανή, που ήταν τα γάλματα δεξιά-αριστερά των αυτοκρατόρων και ο ναός της Αρτέμιδος κλπ. Έχετε υπόψη σας αυτό το σχέδιο? Έχει ολοκληρωθεί? Το συγκεκριμένο σχέδιο δεν το έχω υπόψη μου, παρότι έχω πάει στην Έφεσο και δεν μου το έπανε τότε. Απέφυγα επίτηδες και για πολιτικούς λόγους, δεν ήξερα ποιος θα ήταν στο ακροατήριο, όπως είδατε, να δώσω παραδείγματα από την Τουρκία. Όμως, μπορώ να σας δώσω ένα παρόμοιο παράδειγμα από την Αλβανία, η οποία αναπτύσσεται τουριστικά με πολύ μεγάλη ταχύτητα, ανεξάρτητα από το τι θα κάνει ο γαμπρός του Τραμπ. Εγώ το 2021-2022 ήμουνα στην ομάδα συμβούλων ενός έργου της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, η οποία θα έδινε μάλλον ένα δάνειο αναπτυξιακό στην Αλβανία, 70 εκατομμυρίων ευρώ, και εμείς κάναμε τη μελέτη, η Βόρεια Αλβανία, δηλαδή από τα Τύρανα και πάνω, πώς θα μπορούσε να αναπτυχθεί και τι θα χρειαζόταν τουριστικά. Εγώ εκεί έμαθα 3 πράγματα που δεν τα ήξερα για το yachting. Πρώτον, διότι ήξερα ότι η Αλβανία έχει yachting στην ακτή της Αδριατικής. Έμαθα λοιπόν ότι πάνω από την Αλβανία, ξεχνάω τώρα το όνομα της πόλης που είναι και θέρετρο. Σκόντερ.
Όχι, το Σκόντα είναι το δεύτερο κομμάτι, διότι είναι μέσα στη λίμνη. Έμαθα λοιπόν ότι η λίμνη αυτή που είναι η Σκόντα είναι η μεγαλύτερη λίμνη των Βαλκανίων, πρώτον. Δεν είναι οι Πρέσπες οι μεγαλύτερες. Δεύτερον, είναι λίμνη γλυκού νερού. Τρίτον, εκβάλλει στην Αδριατική με ένα ποτάμι το οποίο ήταν πλωτό από πολλά χρόνια και μερικώς έχει διατηρηθεί πλωτό, και η σκέψη που καταλήξαμε ήταν μία μικρή μαρίνα στις εκβολές και μία μεγάλη μαρίνα στη Σκόντα μέσα στο παράκτιο μέτωπο της λίμνης, για να μπορεί να κινηθεί σε όλη τη λίμνη τουρισμός γιώτινγκ. Το έργο δεν νομίζω ότι έχει υλοποιηθεί. Δεν ξέρω εάν τελικώς η Αλβανία πήρε τα 70 ή όχι εκατομμύρια. Και το λέω απλώς διότι η περίοδος αυτή ήταν και η περίοδος του COVID και όλες οι χώρες είχαν προβλήματα, διότι και εμείς στα missions, στις επισκέψεις που κάναμε, τις επιτόπιες για να δούμε την περιοχή, είμαστε συνεχώς υπό προσοχή, μάσκες, αυτά, προσέχετε κλπ. Η ιδέα εμένα μου άρεσε πολύ και άρεσε και τότε των Αλικών Αναβίσου, διότι θα ήταν μια πρώτη μοναδική, αν θέλετε, λύση και προβολή της Ελλάδος, ότι προσέξτε, εμείς εδώ που έχουμε τόση θάλασσα και τόσα νησιά, κάναμε μαρίνα εσωτερική, στην ενδοχώρα. Αυτά. Τότε δεν ήτανε. Τότε δεν ήτανε. Τώρα... Σας παρακαλώ να προχάσουμε στο διάλειμμα. Λοιπόν, Τώρα, πρέπει να κάνω μια ερώτηση, Δωρίτα. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Θα ξαναμιλήσει ο κύριος Πετρέας, όλος δικός Όχι σας για τον το κύριο τέλος. Δωρίτα. Δεν γίνεται αυτό. Όχι, ας αλλάξει το πρόγραμμα. Να κάνουμε τώρα Ναι, ερώτηση. τώρα θα γίνει. Είμαστε τόσο της Τουρκίας. Έχετε απαντήσει. Γιατί είμαστε τόσο πίσω σε αυτό το τομέα. Δεν ξέρω. Έπρεπε και οι τρεις κάτι. Είμαστε πάρα πολύ πίσω, διότι δεν ξέρουμε να αντιγράφουμε και δεν ξέρουμε να προγραμματίζουμε σωστά. Έτσι. Το 2004, σας απαντώ, το 2000, Να πούμε αυτό να Κύριε, ξετραβούμε. το 2004, σας δίνω συγκεκριμένο παράδειγμα. Ο Ερντογάν έκανε στα προεκλογικά του μια συνέντευξη τύπου σε ξένους δημοσιογράφους. Τους ανέφερε το τουριστικό πρόγραμμα ανάπτυξης μέχρι το 2023. Εγώ κατά τύχη κάπου στα αρχεία μου στείλανε το PowerPoint του Ερντογάν. Το 2004. Και τα τρόμ τότε τάξη. Και τα τρόμ τότε τάξη. Ό,τι ήταν σε αυτό το πρόγραμμα να γίνει, στην Τουρκία έχει υλοποιηθεί. Σας είπα στην αρχή ότι στην Ελλάδα δεν έχουμε καταφέρει. Μου επιτρέπετε λίγο να κάνω μια παρέμβαση. Ο λόγος που στην Ελλάδα δεν προχωρήσαμε και έχουμε διαφορά με την Τουρκία είναι απλός. Οι μαρίνες είχαν δαιμονοποιηθεί ως γκέτο των πλουσίων. Ένα. Δεύτερον, η σχέση μας με τη θάλασσα είχε αφαιρεθεί από το εκπαιδευτικό μας πρόγραμμα. Τρίτον, σχεδιαζόντουσαν οι μαρίνες αποκλειστικά από πολιτικούς μηχανικούς, όχι ως χώροι αναψυχής, ως τόποι βιωσιμότητας, αλλά ως κάλυψη από το κυματικό κλίμα. Αυτά τα τρία αρκούν για να ταυτιστεί ο όρος Μαρίνα με κάτι κακό. Και τα τελευταία χρόνια έχει αλλάξει αυτή η νοοτροπία χάρη σε κάποιες διαφορετικές πολιτικές. Εγώ πρέπει να τα πω. Λοιπόν, δεύτερον, εγώ όμως θέλω, έχω ένα βασικό ερώτημα. Γιατί ήρθα στο Λαύριο και πραγματικά έχω εντυπωσιαστεί με την πόλη, η οποία πόλη για μένα είναι sailing city. Είναι δηλαδή ιστιοπλοϊκή πόλη και αν δεν είχε αυτή την ισχυρή ταυτότητα
του γεωπάρκου θα ήταν μια πάρα πολύ χαρακτηριστική πόλη της Μεσογείου, ιστιοπλοϊκή. Καταρχήν υπάρχει ένας χάρτης που τον ανακάλυψα σήμερα το πρωί περπατώντας νωρίς στη βόρεια είσοδο του λιμένα, η οποία δείχνει τις χρήσεις της πόλης που ταυτίζονται με τη θάλασσα. Είναι εξαπλωμένες σε όλη την πόλη και πολύ έντονα. Εμείς προσπαθούμε εδώ να τις ποσοτικοποιήσουμε για να δούμε τη σχέση με τα προγράμματα και να φτάσουμε σε κάποια συμπεράσματα αριθμών. Τι πρέπει να υπάρχει στη θάλασσα και σε ξηρά. Δεύτερον, είδαμε να έχουν δημιουργηθεί κλάστερ υποστήριξη θαλάσσιας δραστηριότητας που δεν έχουν γίνει αλλού στην Ελλάδα. Δηλαδή αυτά τα μικρά μαγαζιά, το ένα δίπλα στο άλλο, τα οποία μερικά είναι εξαιρετικά για την υποστήριξη τη χερσαία των εγκαταστάσεων, πέρα από τη δικιά σας, είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν σε μια περιοχή. Όπου δημιουργούνται κλάστερ, υπάρχει τεράστια ανάπτυξη. Λοιπόν, τους προσκάλεσα έναν προς έναν. Πήγα επίτηδες, επειδή είχαμε πρόβλημα με τον κόσμο, λέω, εμείς προωθούμε ένα σχεδιασμό από τη βάση. Ποια είναι η βάση? Είναι οι άνθρωποι που έχουν βαρκάκια. Πού βρίσκουμε αυτούς τους ανθρώπους? Σε αυτά τα μαγαζιά. Πώς θα επικοινωνήσουμε μαζί τους? Μέσα από αυτά τα μαγαζιά. Πήγαμε λοιπόν σε ένα προς έναν και από ό,τι βλέπετε ήρθε μόνο η Olympic Marine, που είναι ένα μεγάλο μαγαζί και που θα ερχότανε, αλλά τα μικρά, τα πολλά, τα οποία έχουν άμεσο συμφέρον από αυτό το σχεδιασμό που γίνεται, δεν ήρθαν, γιατί είναι η περίοδος που πρέπει να ρίξουν τις βάρκες, κατανοητό. Αλλά αυτό είναι πολύ σημαντικό. Εγώ άκουγα ότι υπάρχουν προβλήματα, δεν έχουν γλίστρες. Αν δεν έρθουν εδώ να δούνε πού θα γίνουν γλίστρες, πώς θα γίνουν οι γλίστρες? Προχωράω παραπέρα όμως στο βασικό ερώτημα, γιατί έχω την ευκαιρία εδώ να έχουμε την Olympic Marine. Αυτή η εγκατάσταση δίπλα είναι μια τεράστια πρόκληση για το μέλλον και το δικό της, αλλά και του οικισμού, αν συνδεθεί με τον οικισμό. Αν βρεθεί ένας τρόπος όλοι αυτοί οι χιλιάδες άνθρωποι που πάνε εκεί να έρχονται στο Λαύριο και οι άνθρωποι από το Λαύριο να έρχονται εκεί, γιατί μια μαρίνα είναι και τουριστικός πόλος, είναι και πόλος έλξης. Λοιπόν, αν συνδεθούν αυτά τα δύο, τότε πιστεύω ότι αυτό που είπε ο κύριος Σωτηρίου για εκπληκτική ανάπτυξη θα υπάρξει. Και μία παρατήρηση, γιατί ήρθα στη Μαρίνα σας, πραγματικά ευχαριστήθηκα τον καφέ, αλλά δεν κατάλαβα γιατί δεν έβλεπα θάλασσα. Δηλαδή, έχετε ένα πολύ ωραίο συγκρότημα, αλλά το έχετε πίσω. Βάλτε το μπροστά να βλέπουμε το νερό, τα σκάφη. Α, εντάξει. Πάντως είναι καταπληκτική η δουλειά σας. Ευχόμαστε το καλύτερο για τη συμμετοχή σας στο διαγωνισμό, γιατί αυτό χρειάζεται το Λαύριο, μικρές κλίμακες. Εγώ το βλέπω έτσι. Και όποιος και να το κερδίσει στο διαγωνισμό θα πρέπει να το δει, ότι η πόλη αυτή χρειάζεται μικρές κλίμακες. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ όλο το πάνελ. Εγώ το 1996 έτυχε να είμαι στο πολεμικό ναυτικό σε ένα πολύ αισιόδοξο πρόγραμμα εξυγχρονισμού υποβρυχίων. Το λεγόμενο Neptune, το οποίο γινόταν σε συνεργασία με τη γερμανική κατασκευάσια εταιρεία, τη HDW. Η HDW στο Κύλο κατασκεύαζε τα γερμανικά υποβρύχια τα οποία πουλάγε σε όλο τον κόσμο. Είχε πουλήσει και 6 στην Ελλάδα. Από το 1968. Και αποφασίστηκε το 1996 να κάνουμε εξυγχρονισμό σε αυτά τα υποβρύχια. Εξυγχρονίστηκαν τα 5. Το δεύτερο υποβρύχιο, δηλαδή όταν εξυγχρονίζαμε το δεύτερο, οι Τούρκοι στο ίδιο πρόγραμμα ήταν στο 20ο και είχαν ξεκινήσει την αφήγηση του επόμενου μοντέλου σε ναυπηγείο της Τουρκίας ήδη. Κάτι που έγινε μετά από 12 χρόνια στο ναυπηγείο του Σκαραμαγκά, στα περίπου υποβρύχια τύπου Παπα-Νικολή. Το 1998 με είχαν καλέσει το 1998 σε ένα φόρουμ το οποίο είχε κάνει το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας με θέμα μεταφοράς τεχνογνωσίας
σε μονάδες ναυπηγοεπισκευαστικές για ναυπηγεία τα οποία θέλανε και μαρίνες τα οποία θέλανε να αναπτυχθούν στην Μικρά Ασία, δηλαδή στην Τουρκία, στα παράλια της Τουρκίας, το 1998. Τότε υπήρχε μόνο η μαρίνα του Κουσάνταση. Ήταν πολύ πίσω. Πιστέψτε με. Το 1998. Αυτή τη στιγμή απαριθμούν 6 μαρίνες στα παράλια, υπερσύγχρονες, οι οποίες είναι μακράν μπροστά από μας. Πού οφείλεται αυτό? Σε 2 βασικούς λόγους. Πρώτον, πολλά ευρωπαϊκά κονδύλια γερμανικά, κατά κόρον, επενδύθηκαν σε αυτές τις μαρίνες. Αυτές οι μαρίνες είναι γερμανικών συμφερόντων. Κάτι που δεν έγινε ποτέ στην Ελλαδίτσα μας. Άρα, αυτό απαντάει στην ερώτησή σας γιατί ο θαλάσσιος τουρισμός και το κομμάτι των μαρινών είναι τόσο πολύ ανεπτυγμένα στα παράλια της Τουρκίας σε σχέση με την Ελλάδα. Ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ακριβώς. Και θα υπάρξει πολύ μεγάλη ανάπτυξη. Και στην Αλβανία. Πολύ μεγάλη ανάπτυξη στο θαλάσσιο τουρισμό. Πολύ γρήγορα. Αυτή την εποχή όμως έγιναν μεγεθύγα καταφύγια. Προσέξτε, το 80-90 ξεπεράσει η δυσκολία των μαρινών, κατασκευάζουν μεγεθύγα καταφύγια. Τα οποία δεν είχαν άδεια, τα περισσότερα, και τα οποία όμως αν δεν προσπάθησαν σιγά σιγά θα μπορούσαν να φέρουν μαρίνες. Θα μπορούσαν, αλλά δεν συνέβη ποτέ. Λοιπόν, επειδή τώρα η συζήτηση έχει λίγο εκτραπεί, να προχωρήσουμε στο επόμενο για να... Και θα φωνάξω τον κύριο Κώστα Σταματόπουλο, εδώ με τον κύριο Σωτηρίου. Ο κύριος Σταματόπουλος είναι ναυπηγός μηχανικός και σας είπε νωρίτερα ότι είναι ο υπεύθυνος της Omicron Yacht που κατασκευάζουν σκάφη. Εγώ όταν το γνώρισα, δούλευε στις εξέδρες της Βόρειας Θάλασσας. Καταρχάς, ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Καθίστε. Καταρχάς, να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου για την πρόσκληση και θα ήθελα να εκφράσω ότι πόσο ενδιαφέρον είχε αυτό που παρακολούθησα ως τώρα. Πραγματικά έμαθα και εγώ πολλά πράγματα που δεν ήξερα. Ίσως και θα έπρεπε να τα ξέρω μια που είμαι στο χώρο, αλλά όσο μεγαλώνω μαθαίνω. Έκανε μια πολύ καλή εισαγωγή, κύριε Σωτηρίου, όσον αφορά την Olympic Marine. Ίσως ήταν λίγο μετριόφρον για το έργο που έχει κάνει όσον αφορά και την παραγωγή, αλλά η παραγωγή βασίστηκε πάνω στη τεχνογνωσία που είχαμε από τις επισκευές. Σωστά. Και η ιστορία του που είναι του ναυπηγείου ξεκινάει από το 1968. Εγώ είμαι μέλος μόνο της νεότερης ιστορίας τα τελευταία 5 χρόνια, όπου και έγιναν πολύ μεγάλες αναβαθμίσεις εγκαταστάσεις με 2 σκοπούς. Το ένα, να εξυπηρετούμε όλο και μεγαλύτερα και πιο απαιτητικά σκάφη, όπως αναφέρθηκε ο κ. Σωτηρίου, πλέον μέχρι και μεγαλύτερα από 45 μέτρα και μέχρι 350 τόνους. Και το δεύτερο ήταν να ξαναρχίσει μια γραμμή παραγωγής από σκάφη αναψυχής.
Τα σκάφη αναψυχής που διαλέξε η Olympic Marine με την ευρωπαϊκή ονομασία της Όμικρον να τα βγάλει στην αγορά, να γίνει γνωστή μάλλον στην αγορά και να επενδύσει χτίζοντας ένα brand name, είναι ένα πολυεστερικό μηχανοκίνητο σκάφος 18,5 μέτρα. Αυτά τα σκάφη προσεγγίζουν μία νης αγορά, η οποία έχει στόχο κάποιον πελάτη ο οποίος έχει κατασταλάξει στο ότι δεν τον ενδιαφέρει τόσο να κινείται γρήγορα, παρά να κινείται με ασφάλεια, με άνεση, με πολύ καλή συμπεριφορά στη θάλασσα και να έχει συνδυασμένα και στον τρόπο λειτουργίας του σκάφους, αλλά και στα χαρακτηριστικά του σκάφους, ένα κόνσεπτ για το περιβάλλον. Υπάρχει τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ μεγάλη στροφή για υβριδικά και ηλεκτρικά σκάφη. Η πραγματικότητα είναι ότι εν μέρη δουλεύουν και υπάρχουν. Η καλύτερη ως τώρα εφαρμογή ενός σκάφου στο οποίο δεν κάνει συμβιβασμό σε εμβέλεια και αυτονομία είναι ένα σκάφος το οποίο έχει πολύ καλά χαρακτηριστικά πλεύσης και αντίστασης για να μην έχει πολύ μεγάλη κατανάλωση καυσίμου και παράλληλα μπορεί να εκμεταλλευτεί το υβριδικό κομμάτι όσον αφορά τις ξενοδοχειακές ανάγκες. Έτσι είναι και το σκάφος παραγωγής που επιλέξαμε να κατασκευάσουμε. Η επένδυση που έγινε στην ναυπηγεία είναι πολύ μεγάλη και σε εγκαταστάσεις αλλά και σε προσωπικό. Έχουμε φτάσει πλέον τα 170 άτομα και το ναυπηγείο, σε συνδυασμό με την παραγωγή και οι επισκευές, απασχολούν πλέον πάνω από 20 μηχανικούς, κυρίως ναυπηγούς και μηχανολόγους. Και έχουμε καταφέρει και το σκάφος παραγωγής να είναι φοβερή ποιότητα και τελευταία λέξη τεχνολογίας όσον αφορά την κατασκευή και το σχεδιασμό. Δηλαδή, πέρα από το ότι είναι πολύ υδροδυναμικό, είναι και πάρα πολύ ελαφρύ. Χρησιμοποιεί σωστά υλικά και τις σωστές μεθόδους. Επίσης, έχουμε χτίσει και μια τεχνογνωσία που μπορούμε να παρέχουμε υπηρεσίες επισκευαστικές ή μετατροπών που είναι δύσκολο όχι να τα βρεις στην Ελλάδα, ίσως να τα βρεις και δεν είναι κοινό ούτε σε μέρη όπως η Ιταλία, η οποία έχει εκατοντάδες ναυπηγεία. Έχουμε τη χαρά, και εγώ θα ήθελα να πω, να απασχολούμε, θεωρώ, ένα σημαντικό αριθμό ανθρώπων από το Λαύριο και να πω ότι συνεχώς αναπτυσσόμαστε. Δηλαδή, είμαστε τώρα 170 άτομα, αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάνω από 30 ανοιχτές θέσεις εργασίας. Και θα θέλαμε και ένας από τους σκοπούς που έχουμε είναι να αποτελούμε και έναν πυρήνα εκπαίδευσης νέων ανθρώπων και ίσως στο μέλλον με κάποιο πιο οργανωμένα μορφή σχολείου. Νομίζω τα υπόλοιπα τα είπαμε. Γενικά η αγορά κινείται προς αυτή την κατεύθυνση που έχουμε πάρει, με κάποιους πιο αργούς ρυθμούς, αλλά όλος και περισσότερος κόσμος στρέφεται για το πιο αργό και στο πιο καλά κατασκευασμένο σκάφος, δηλαδή δεν τους ενδιαφέρει πλέον η ταχύτητα. Και το επόμενο μοντέλο σειρά που αναπτύσσουμε, το οποίο θα είναι 24 μέτρα και θα ξεκινήσει η παραγωγή από το επόμενο έτος, είναι και αυτό στις ίδιες γραμμές, στην ίδια λογική. Η παραγωγή μας είναι επίσης... Αυτά είναι μονοχάλ, απλά είναι πάρα πολύ φαρδιά. Αυτό το σκάφος είναι, δηλαδή, η ερώτηση ήταν να κάνουμε καταμαράν. Το καταμαράν έχει πολλά πλεονεκτήματα πλεύσης και αντίστασης. Έχει το μειονέκτημα ότι μέχρι κάποιο μέγεθος, τα 30 μέτρα, σε βραχή μήκος κύματος ή σε βραχή με μέτριο, είναι τρομερά άβολο. Οπότε επιλέξαμε συνειδητά να αναπτύξουμε μια γάστρα η οποία είναι μόνο χαλ, αλλά έχει πολύ μεγάλο πλάτος, οπότε έχει αντίστοιχους χώρους με ένα αντίστοιχο καταμαράν. Μεγάλο. Ναι, και όσον αφορά το ναυπηγείο, να συμπληρώσω ότι είμαστε κάθετα οργανωμένη μονάδα. Δηλαδή, καλύψαμε τις υπηρεσίες, παρέχει τα πάντα στα μαρίνα. Σαν ναυπηγείο, όταν λέμε που μπορούμε να παρέχουμε όλων των ειδών τις υπηρεσίες, σημαίνει ότι απασχολούμε και ανθρώπους που κάνουν τα πλαστικά, απασχολούμε και υδραυλικούς. Έχουμε ένα πάρα πολύ αναπτυγμένο ξυλουργείο, έχουμε ένα πολύ αναπτυγμένο ηλεκτρολογικό και τμήμα ηλεκτρονικών και έχουμε την ικανότητα και τεχνικά και κατασκευαστικά να κάνουμε κάποιο project από τη φαντασία ενός πελάτη μέχρι να το σχεδιάσουμε
και να το κατασκευάσουμε και να το παραδώσουμε εξ ολοκλήρου. Που είναι, θεωρούμε, πολύ βασικός πυρήνας ανάπτυξης ενός μεγάλου ναυπηγείου. Αυτά από μένα. Δεν έχω να προσθέσω κάτι παραπάνω. Αν έχετε κάποια ερώτηση, ευχαρίστως να συζητήσουμε. Νομίζω ότι το κάλυψα στην πρώτη κουβέντα, γιατί μίλησα συνολικά και για τη διαχείριση του λιμένα, αλλά και για τη διαχείριση της χερσαίας εγκατάστασης. Άρα, ουσιαστικά, νομίζω ότι το περικαλύψαμε και δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Εκτός άμα θέλει το πάνελ ο κόσμος να με ρωτήσει κάτι, αλλά νομίζω ότι το υπερκαλύψαμε. Εκταθήκαμε στο πρώτο. Ναι. Εντάξει, σας ευχαριστούμε και εμείς. Όσον αφορά το ρυθμό παραγωγής μας, στα 60 πόδια είμαστε αυτή τη στιγμή στα 4 σκάφη το χρόνο. Παρ' όλα αυτά, η ζήτηση είναι πολύ μεγάλη και το περιοριστικός παράγοντας είναι το πόσο γρήγορα μπορούμε να βρούμε κόσμο να προσλάβουμε, κυρίως εργατοτεχνικό δυναμικό. Δηλαδή, ο μεσοπρόθεσμος στόχος είναι να ανέβουμε στα 6 μέχρι το τέλος του έτους, σε ρυθμό, και μετά να φτάσουμε μέχρι τα 10. Είναι ένα ευχάριστο πρόβλημα να έχουμε, είναι αλήθεια. Όταν ξεκινάει ένα νέο brand, απαιτεί μια πολύ μεγάλη επένδυση και προσπάθεια για να γίνει αναγνωρίσιμο και ένα σκάφος το οποίο έχει μεν κατασκευαστεί να είναι τεχνικά άρτιο και σωστό bracket της αγοράς, να γίνει αρκετά γνωστό για να έχει ζήτηση. Αλλά τώρα βρισκόμαστε στο σημείο που αναπτυσσόμαστε για να μπορέσουμε να καλύψουμε τις πωλήσεις. Έχουμε order book για τα επόμενα 2 χρόνια. Με την ανάπτυξη, βέβαια, που έχουμε, δημιουργούμε καινούργιες θέσεις παράδοσης ανάμεσα. Γιατί, όπως καταλαβαίνετε, η πώληση ενός τέτοιου σκάφους δεν έχουν όλοι οι μελλοντικοί ιδιοκτήτες την υπομονή να περιμένουν 3 καλοκαίρια. Οπότε, ο στόχος είναι ότι αυξανόμαστε για να μπορέσουμε να παραδώσουμε και σκάφη ανάμεσα.